Γεια σας, είμαι ο Κυριάκος και είστε στο Dental Path, το podcast Vidcast, το οποίο φέρνει κοντά τον οδοντιατρικό με τον οδοτεχνικό κόσμο. Εδώ θα γνωρίσουμε τους αφανείς ήρωες που συνήθως κρύβονται πίσω από ένα αποτέλεσμα, είτε είναι επιτυχημένο είτε όχι, έτσι, όλα μέσα στη ζωή είναι βέβαια, και θα μοιραστούμε ιστορίες, εμπειρίες, αγωνίες και πάρα πολύ γνώση. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω την ομάδα μου που κάνει τα πάντα για να μπορούμε να έχουμε αυτό το επεισόδιο και φυσικά τους χορηγούς μας που είναι η M-Denta, η Ariston Dental, η Digident και η Avent Dental. Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για την ψηφιακή επανάσταση στην οδοντιατρική με καλεσμένο τον κλινικό Δημήτρη Τασάκο. Δημήτρη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποδέχτηκες αυτή την πρόσκληση. Για μας είναι τιμή να σε έχουμε εδώ και να συζητάμε για όλο αυτό το κομμάτι που δεν έχει κάτσει καλά ακόμα η σκόνη που έχει δημιουργηθεί και υπάρχουν πάρα πολλές ερωτήσεις και πάρα πολλοί κόσμος δεν ξέρει προς ποια κατεύθυνση θα πρέπει να πάει. Κυριάκο, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαρά μου που βρίσκομαι εδώ και γενικώς χαίρομαι πολύ που θα συζητήσουμε πάνω σε αυτό το αντικείμενο στο οποίο έχω αφιερώσει τη ζωή μου τα τελευταία 10 χρόνια πάνω κάτω, αλλά τα 10 εντατικά να το πω έτσι, και όντως δεν έχει κάτσει σκόνη και θα αργήσει ίσως να κάτσει, αλλά τουλάχιστον σαν αρχή να πούμε το θετικό είναι ότι αξίζει κάποιος να στραφεί προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί το ζητούμενο μέσα από όλες αυτές τις διαδικασίες είναι να κάνουμε καλύτερα τη δουλειά μας. Και μπορούμε να πούμε ότι γίνεται καλύτερα η δουλειά μας πια. Θέλω πολύ να μάθω έτσι, το πόσο καλύτερα γίνεται η δουλειά, γιατί το λέω, είμαι ένας άνθρωπος που ακολουθώ φυσικά τον ψηφιακό κόσμο, αλλά γνωρίζω και πολύ καλά όλο το αναλογικό κομμάτι. Οπότε ξέρεις, μέσα μου έτρεξα πολύ σύντομα να ακολουθήσω αυτό το ψηφιακό κομμάτι, αλλά πάντα υπήρχε κάτι στο αναλογικό που με κρατούσε και φαντάζομαι ότι αυτό κρατάει και πάρα πολύ κόσμο. Οπότε πρέπει να μας το λύσεις αυτό, έτσι. Ναι. Λοιπόν, να σου πω βέβαια ότι διαβάζοντας το βιογραφικό σου, το short version που έχω εδώ στα χέρια μου, εντυπωσιάστηκα και γι' αυτό και χάρηκα πάρα πολύ που είσαι μαζί μας, γιατί θα μιλήσουμε με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μέλος του τομέα έρευνας και ανάπτυξης σε εταιρείες τεχνολογίας και λογισμικών που αφορούν την οδοντιατρική. Πράγμα που σημαίνει ότι βρίσκεσαι μέσα στα πράγματα, δίνεις το feedback και έχεις άποψη για αυτά που συμβαίνουν τώρα και για αυτά που έρχονται ή για αυτά που θα θέλαμε να έρθουν. Έτσι. Σωστά το λες. Ναι. Θα θέλαμε να έρθουν. Είναι πολλά που θα θέλαμε να έρθουν. Και είμαι πολύ αισιόδοξος πια. Γενικότερα αν κάναμε αυτή την κουβέντα πριν 5 χρόνια, ναι, δεν θα έλεγα τα ίδια. Οι ρυθμοί που εξελίσσονται τα πράγματα στο ψηφιακό κομμάτι είναι πια πάρα πολύ γρήγορα. Ραγδαίοι. Ναι, ραγδαίοι ακριβώς, και έχει ξεφύγει η ταχύτητα στα πράγματα, ναι, και αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε όλοι γιατί πρέπει με αυτή την οπτική να παρακολουθούμε τις δημοσιεύσεις, για παράδειγμα, ότι ο χρόνος που αφιερώναμε στην αναλογική, να το πω έτσι, εποχή, πιο παλιά, για να γίνει ένα άρθρο, μια δημοσίευση, να εγκριθεί και όλα αυτά, τώρα πια μπορεί να έχει καταργηθεί η συσκευή, το λογισμικό, η μέθοδος, δηλαδή το έχω δει πάρα πολλές φορές. Ναι. Και όταν ολοκληρώνεται κάτι στα 2 χρόνια, ας πούμε, που χρειαζόταν πάνω κάτω για να γίνει κάτι αντίστοιχο παλαιότερα, τώρα μπορεί να έχει βγει μια καινούργια μέθοδος που ουσιαστικά να το έχει ξεπεράσει τελείως αυτό και να έχουμε στραφεί προς αυτή τη μέθοδο, την καινούργια. Πολύ ενδιαφέρον. Οπότε λοιπόν, ναι, έχει αλλάξει η οπτική μας σε πάρα πολλά πράγματα και απλά είναι η ταχύτητα πάρα πολύ μεγάλη που δίνει ένα προβάδισμα λίγο σε αυτούς που είχαν εμπλοκή με την ψηφιακή τεχνολογία τα πρώτα χρόνια, τα δύσκολα χρόνια, πιο παλιά δηλαδή. Γιατί είναι εξοικειωμένοι με το περιβάλλον και μπορούν να παρακολουθήσουν τις γρήγορες εξελίξεις πιο εύκολα. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Θα τα πούμε στην πορεία όλα. Πριν όμως πιάσουμε πολύ καλά και πολύ ζεστά το θέμα, όπως σε βλέπω με τέτοια ορμή ότι το πηγαίνεις, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Εσύ πώς βρέθηκες στην οδοντιατρική? Ποιο είναι το δικό σου dental path
ποιο μονοπάτι δηλαδή ακολούθησες? Τι ήταν αυτό που σε ενέπνευσε? Στην οδοντιατρική γενικώς. Βέβαια. Ναι. Τι ήταν αυτό που σε ενέπνευσε και είπες, εγώ θέλω να ασχοληθώ με αυτό? Απλά πέρασα τις εξετάσεις μου και πήγα σε ένα πανεπιστήμιο εκεί, ή ήταν στόχος μου γιατί υπήρχε κάτι και με όθησε σε αυτό? Δεν είχαμε καμία σχέση σαν οικογένεια με την οδοντιατρική. Δηλαδή δεν ήταν κάποιος από τους γονείς μου οδοντίατρος, ούτε κάποιο συγγενή είχαμε, ούτε σχέσεις να έχουμε φίλους, τέλος πάντων οδοντιάτρους, οικογενειακά μιλάω τώρα. Μου άρεσαν οι επιστήμες υγείας, ήθελα να βοηθάω και να ασχολούμαι με τον άνθρωπο, αυτό είναι σίγουρο. Και απλά όταν πλησίασε η εποχή για τις πανελλαδικές εξετάσεις που έπρεπε να δηλώσουμε τις σχολές, δεν ήταν το σύστημα όπως τώρα που έχεις τα μόρια και μετά ξέρεις που να δηλώσεις. Το θυμάμαι, Δημήτρη, είμαστε πολύ κοντά. Ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Ακριβώς. Μου άρεσε η ανεξαρτησία που δίνανε κάποια συγκεκριμένα επαγγέλματα, όπως ήταν δηλαδή να έχεις τη δική σου δουλειά. Αυτό ξέρω κάποιους ανθρώπους μπορεί να τους φοβίζει, ανάλογα το χαρακτήρα. Σε κάποιους αρέσει. Εμένα μου άρεσαν λοιπόν τα επαγγέλματα που θα ένιωθα ότι είμαι ανεξάρτητος, και η οδοντιατρική ήταν μέσα σε αυτά τα επαγγέλματα, ενώ στην ιατρική δεν θα ήταν ακριβώς έτσι. Για παράδειγμα, θα έπρεπε να σε κάποιο νοσοκομείο, ειδικότητες, μπαίνεις σε μια διαδικασία που συνεχώς είσαι κομμάτι σε μια ομάδα, να το πω έτσι. Και πρέπει να κάνεις κάποιες διαδικασίες. Οπότε τότε για μένα η οδοντιατρική ήταν επιλογή λόγω το ότι μου έδινε ανεξαρτησία. Μετά, πηγαίνοντας στη σχολή και σιγά σιγά με τα χρόνια, ήταν κάτι που το είδα ότι ήταν πολύ σημαντικό, μου άρεσε και τέλος πάντων άξιζε να αφιερώσω χρόνο και ενέργεια γι' αυτό. Ξεκίνησες μετά το πανεπιστήμιο, τελείωσες ουσιαστικά και το πρώτο πράγμα που έκανες ήταν να εργαστείς σε κάποιο άλλο ιατρείο, να ξεκινήσεις ας πούμε το δικό σου ιδιωτικό ιατρείο? Πώς ήταν έτσι το πρώτο διάστημα μετά? Γιατί βγαίνεις με τόσα όνειρα από τη σχολή, αλλά παράλληλα έρχεσαι λίγο και προσγειώνεσαι στην πραγματικότητα και ξέρεις, τα πρώτα μας χρόνια είναι και λίγο δύσκολα και μετράμε και αποτυχίες και ξέρεις, σιγά σιγά βρίσκουμε και ένα ρυθμό έτσι να το πάμε όπως θέλουμε. Επειδή και η σύζυγός μου τώρα είχε μόλις τελειώσει τη σχολή, είχα την πολυτέλεια τότε να ξεκινήσει ένα ιατρείο, το δικό της ιατρείο. Εγώ είχα την εκκρεμότητα να κάνω το στρατιωτικό μου. Σωστά. Έτσι, οπότε ξεκίνησα να πηγαίνω στο ιατρείο της Βέρας, της γυναίκας μου. Και με προοπτική ότι κάποια στιγμή, ήμασταν σε άλλες περιοχές στην Αθήνα, θα γύριζα στην περιοχή τη δική μου μετά το στρατό και θα άνοιγα το δικό μου ιατρείο, και αυτό ήταν το σχέδιο στην αρχή. Όμως επειδή τελικά δεν μπορούμε να κάνουμε σχέδια και να είμαστε απόλυτοι μάλλον στα σχέδιά μας, γιατί είναι πολλοί παράγοντες που παίζουν ρόλο, το ιατρείο αυτό, δίνοντας και δύο την ενέργειά μας, πήγε καλά. Δεν έφτανε για αυτό το ιατρείο ένας οδοντίατρος. Εμένα μου αρέσουν συνεχώς να αλλάζω περιβάλλον, να δοκιμάζω νέα πράγματα, οπότε ξεκίνησα κι εγώ στο ιατρείο της Βέρας στην Αργυρούπολη, συγκεκριμένα, και έτσι στο τέλος είχαμε κοινό ιατρείο όλα μας τα χρόνια μέχρι τώρα. Έχουμε ένα κοινό ιατρείο μέχρι δηλαδή, τώρα. Ενώ δεν ήταν το πλάνο μας αυτό με λίγο. Ναι. Θεωρώ ότι βγήκε όμως πάρα πολύ γλυκά και όμορφα, ξέρεις, δηλαδή η Βέρα ήταν ο πρώτος μέντορας μέσα σε όλο αυτό, γιατί ήταν ο πρώτος επαγγελματίας που βρέθηκες κοντά της, γιατί κάνοντας το στρατιωτικό, έτσι, εσύ θα πήγαινες κάποιες φορές, κάποιες μέρες, κάποιο διάστημα μέσα στο ιατρείο, ενώ εκείνη προϋπήρξε να είναι ο επιχειρηματίας και ο επαγγελματίας, ας πούμε, σε αυτό το κομμάτι. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Και ακόμα και τώρα σε αυτά που ασχολούμαι, η κολόνα του ιατρείου, η βάση είναι η Βέρα και τώρα. Που κοιτάει το ιατρείο να λειτουργεί όσο καλύτερα γίνεται και να δίνει όλη της την ενέργεια σε αυτό. Δημήτρη μου, έχεις εμπειρία κάποια αρκετά χρόνια τώρα πια σε αυτό. Υπήρξαν στιγμές οι οποίες ήταν δύσκολες, ή μπορεί γιατί να αντιμετωπίζαμε τη βαθιά κρίση στην Ελλάδα ή ο κορονοϊός ή το οτιδήποτε? Υπήρξαν στιγμές που ήταν δύσκολες και έλεγες ότι ρε παιδί μου, να απογοητευτείς με αυτό που κάνεις ή να υπάρχουν αποτυχίες, αλλά επειδή βρισκόσουν σε αυτό που αγαπούσες δεν το άφηνες, έτσι?
υπήρξαν κάποιες ατυχίες ή ξέρω εγώ αποτυχίες, αλλά να θεώρησες ότι είναι μέρος της επιτυχίας όλο αυτό το πράγμα? Ναι, υπήρξανε και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ τυχεροί για να μην υπάρχουν τέτοιες στιγμές, αλλά τελικά υπερισχύει το πόσο θέλουμε να κάνουμε κάτι και το πόσο θέλουμε να συνεχίσουμε, γιατί από τις αποτυχίες αυτές και τις δυσκολίες παίρνουμε και τα μαθήματά μας, γινόμαστε πιο δυνατοί κάποιες φορές και στο τέλος αυτό είναι για καλό, αν καταφέρουμε να το ξεπεράσουμε. Πρέπει να διαχειριζόμαστε όλες τις καταστάσεις και να παίρνουμε τα μαθήματά μας. Είναι γεγονός ότι δεν υπάρχει ζωή εύκολη, έτσι. Όχι. Απλά παλεύουμε, δουλεύουμε να έχουμε περισσότερες ικανότητες για να τα ξεπερνάμε τα πράγματα. Μάλιστα, οπότε βρέθηκαν και εκείνες τις στιγμές που βρίσκονται σε όλους, έτσι, αναπόφευκτο κομμάτι. Γιατί δεν έχει να κάνει μόνο, Κυριάκο, με τις δουλειές μας, δηλαδή το πόσο καλά εμείς δουλεύουμε στο χώρο μας. Ναι. Για παράδειγμα, ανέφερες κάτι πριν, μια οικονομική κρίση μας επηρεάζει. Ναι. Μπορεί να έχεις ένα πολύ οργανωμένο ιατρείο, ένα πολύ οργανωμένο εργαστήριο, να δουλεύει σε πρότυπα διεθνή με πολύ σωστό τρόπο και ξαφνικά να γίνει κάτι που να σε επηρεάσει. Σωστά. Θα συνεχίσεις, θα δυσκολευτείς, θα προχωρήσεις, θα κάνεις λίγο τις αλλαγές που χρειάζονται, αλλά είναι κάτι που ένας παράγοντας, να το πω έτσι αστάθμητος, που ξαφνικά σου ανατρέπει κάποια πράγματα και που πρέπει εσύ να βρεις τη λύση πάλι. Βέβαια. Αυτό. Ξέρεις τι, πολλές φορές και κλείνουμε με αυτή την παρένθεση, έτσι, να μάθουμε κάποια πράγματα για σένα. Πολλές φορές αυτό το διάστημα, γιατί εγώ έχω περάσει σαφώς και ατυχίες, έτσι, εννοείται, και αποτυχίες αρκετές, αλλά αυτό το διάστημα, μεγαλώνοντας, κατάλαβα ότι ήταν το καλύτερο διάστημα της ζωής μου. Δηλαδή, έφτιαξα χαρακτήρα μέσα από αυτό, βρέθηκα σε δρόμους που δεν θα είχα βρεθεί, πήρα αποφάσεις που δεν θα τις είχα πάρει, έτσι, και έβλεπα τελικά ότι όλα αυτό που το τετριμένο που ακούμε παντού, για κάποιο λόγο γίνονται αυτό, ναι, για κάποιο λόγο γίνονται όντως, έτσι, αλλά το πάθημα είναι εγγυημένο, το μάθημα δεν είναι. Πρέπει να το τσιμπήσεις, να μπορείς να έχεις δηλαδή αυτή την αίσθηση για να μπορείς να το πάρεις, να δεις τι θέλει να μου μάθει τώρα, πού θέλει να μου οδηγήσει, να το γυρίσει σε κάτι θετικό. Αυτό. Πάντα. Μπράβο, χαίρομαι πάρα πολύ, Δημήτρη μου, έτσι όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα. Εύχομαι να συνεχίσετε, γιατί από ό,τι άκουσα δεν είστε πια ένας οδοντίατρος, δεν είστε 2 οδοντίατροι, δεν είστε 3 οδοντίατροι. Μάλλον 4 θα γίνετε. Ναι. Έστω και ξεχωριστά, αλλά η οικογένεια θα μείνει με 4. Μπράβο, η οικογένεια, γιατί δεν ξέρουμε τα παιδιά το πώς θα λειτουργήσουν τα παιδιά, αν θα είναι μαζί μας, δεν θα είναι. Έχουν διαλέξει το συγκεκριμένο επάγγελμα. Τους αρέσει, από ό,τι βλέπουμε. Ναι. Δηλαδή ο τομέας αυτός. Είναι επιλογή τους. Είναι επιλογή τους, ακριβώς. Αυτό έχει σημασία. Παρόλο που δεν ακούγεται πολύ έτσι, ότι όταν και τα 2 παιδιά κάνουν το ίδιο επάγγελμα με τους γονείς, μάλλον κάποιος θα νομίζει ότι οι γονείς έσπρωξαν τα παιδιά προς αυτή την κατεύθυνση. Ναι. Τα επηρεάζουν γιατί είναι κοντά μας και βλέπουν το πώς ζούμε και όλα αυτά, αλλά σαν συμβουλή κατευθείαν ότι να ακολουθήσεις αυτό, όχι, δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Και το πού θα δουλέψουν, τι δρόμο θα χαράξουν, είναι καθαρά δικό τους θέμα. Είναι πολύ προσωπική απόφαση, σίγουρα. Ακριβώς. Μάλιστα, για να επιστρέψουμε λίγο στο κομμάτι της ψηφιακής τεχνολογίας και να ρωτήσω το εξής. Την πρώτη φορά που χρησιμοποίησες κάποιο ψηφιακό εργαλείο, τη θυμάσαι? Τι ήταν αυτό, πώς ήταν αυτή η εμπειρία? Το πρώτο ψηφιακό εργαλείο. Εδώ τώρα θέλει κουβέντα αυτό. Ναι, μα εδώ είναι ψηφιακό και την αναλογικό. Για να το πούμε, για τους πιο πολλούς οδοντιάτρους, το σύγχρονο ψηφιακό εργαλείο θεωρείται ο ενδοστοματικός σαρωτής. Έτσι. Το σκάνερ που λέμε. Ναι. Για μένα, ένα ψηφιακό εργαλείο που μου άλλαξε την οπτική σε όλα είναι η φωτογραφική μηχανή. Γι' αυτό λέω θέλει μεγάλη κουβέντα. Ναι, αυτό πάει πολύ πίσω, δηλαδή από τα χρόνια που συζητάμε. Δηλαδή από τα πρώτα μου βήματα ένιωσα την ανάγκη να εντάξω στο ιατρείο μου μέσα με επαγγελματικό τρόπο εννοώ. Με slide και όλο αυτό ήθελα να κάνω καταγραφή της εργασίας μου
και για μένα για οργάνωση, αλλά και για να μπορώ να παρακολουθήσω σε δεύτερη φάση τα σωστά που έχω κάνει και να τα συνεχίσω, να βλέπω τα λάθη μου, να επικοινωνώ με όλους που συνεργάζομαι, είτε είναι συνάδελφοι είτε είναι συνεργάτες, στα εργαστήρια, με τους ασθενείς. Ήταν το πρώτο μου εργαλείο η φωτογραφική μηχανή. Οπότε λοιπόν εγώ θεωρώ αυτό σαν πρώτο εργαλείο. Αλλά για να το πάμε σε αυτό που θεωρούμε τώρα στη σύγχρονη εποχή, ο ενδοστοματικός σαρωτής ήταν, που για μένα ήρθε πρώτη φορά στο ιατρείο μου το 2015, 10 χρόνια πριν. Αποτυπώναμε με σπρέι, ψεκάζαμε την επιφάνεια που θέλαμε να αποτυπώσουμε με σπρέι τιτανίου και χρησιμοποιούσαμε το σαρωτή μας, και το θυμάμαι πάρα πολύ καλά την πρώτη φορά, νιώθοντας άβολα, θέλοντας να εντάξω κάτι καινούριο που είχε βγει, να το δοκιμάσω και να δω αν θα το φέρω στο ιατρείο μου να το χρησιμοποιώ. Οπότε αυτό θεωρώ στη σύγχρονη εποχή σαν την ψηφιακή συσκευή που έβαλε στο ιατρείο. Άρα η πρώτη εμπειρία ήταν λίγο αγχωτική στο να βάλω αυτό, να κοιτάξω πώς θα τραβήξω τις φωτογραφίες τώρα, ουσιαστικά το σκανάρισμα που θα κάνω, ο ασθενής πώς θα το... Ναι. Ήταν διερευνητικό αυτό όλο. Ξεκίνησε να το δοκιμάσω για να δω πώς λειτουργεί. Δεν ήξερα πώς να το χρησιμοποιήσω σωστά, εννοείται. Αλλά κατάλαβα την προοπτική που υπάρχει σε αυτό, το σε ποιες περιπτώσεις θα μπορούσε ίσως να μας βοηθήσει. Δεν υπήρχαν όλες οι δυνατότητες που έχουμε σήμερα με τα σκάνερ, έτσι, πρέπει να ήταν λίγο περιορισμένα τότε. Αρκετά περιορισμένα. Αλλά για μένα μόνο το ότι θα μπορούσα να κάνω κάποιες εργασίες σε ασθενείς που δεν μπορούσαν να ανεχθούν το αποτυπωτικό υλικό, για παράδειγμα. Δηλαδή μου προσθέτει κάτι, να μην έχω καμία περίπτωση στο ιατρείο που να μην μπορώ να την φέρω σε πέρας. Ακριβώς. Οπότε βλέποντας αυτή την προοπτική σε αυτή τη συσκευή, που δεν ήταν και κάτι όμως φθηνό ή εύκολο, ήταν αρκετό για μένα να το δοκιμάσω. Το έβαλες όμως στην καθημερινότητά σου? Έμεινε μες στο ιατρείο? Ήρθε το 2015, έμεινε? Από τότε μέχρι τώρα δεν υπάρχει περίοδος να μην έχω κάποιον ενδοστοματικό σαρωτή ή κάποιους ενδοστοματικούς πια σαρωτές τα τελευταία χρόνια. Υπήρξε κάποιο περιστατικό από τα πρώτα που ξεκίνησε που να σκεφτείς ότι αυτή η ψηφιακή εποχή που έρχεται ήρθε για να μείνει τελικά? Να το δεις, ας πούμε, σε κάποιο περιστατικό που θα το κάνεις αναλογικά, που δεν θα σου πήγαινε το ίδιο, που κατάλαβες κάτι άλλο, ας πούμε, που κρυβόταν από πίσω, γιατί πραγματικά κρυβότανε τότε, έτσι, δεν ήταν εμφανή τα πράγματα. Υπήρξε όμως κάποιο που να πεις, ρε φίλε, όντως αυτό το πράγμα ήρθε και θα μείνει? Το κατάλαβα αργότερα. Όχι την εποχή που έφερα τον πρώτο ενδοστοματικό σαρωτή. Έπρεπε να εντάξω στο ιατρείο κάποια λογισμικά που θα μπορούσα να χρησιμοποιώ, τα αρχεία που βγαίνουν από τις συσκευές που χρησιμοποιούμε στην ψηφιακή οδοντιατρική. Θα έπρεπε να κάνω κάποια, να το πω έτσι, περιστατικά, το στήσιμο κάποιων περιστατικών και να δω πόσο περισσότερα πράγματα μπορώ να δω, για παράδειγμα. Και πώς μπορώ να προβλέψω καλύτερα, να έχω καλύτερη διάγνωση, να προβλέψω πράγματα, να συνεννοούμε καλύτερα με τους συνεργάτες μου. Όταν λοιπόν το είδα στα πρώτα μου περιστατικά αυτό, κατάλαβα ότι αυτό ήρθε για να μείνει. Απλά ήταν θέμα χρόνου να έρθουν οι καλύτερες συσκευές, τα καλύτερα λογισμικά και να εκπαιδευτούμε και εμείς καλύτερα σε όλα αυτά. Πρέπει να αλλάξουμε και τη φιλοσοφία μας και το mindset που έχουμε σε αυτό. Οπότε απλά χρειαζόμασταν χρόνο. Επίσης ήταν εμφανές για όποιον παρακολουθεί τις διεθνείς οδοντιατρικές εκθέσεις και γενικώς τα μεγάλα events, ότι όταν όλες οι εταιρείες επενδύουν τόσο πολύ, ακόμα και όταν τα πράγματα δεν ήταν έτοιμα, αυτό στην οδοντιατρική αγορά. Μου έκανε αρνητική εντύπωση βέβαια τότε, έτσι. Ναι, αλλά δεν θα το γλιτώναμε. Εγώ συνειδητοποίησα ότι εκεί θα πάνε τα πράγματα ξαφνικά. Υπήρξε κάποια δυσκολία, Δημήτρη μου, από τότε που είπες ότι μπαίνω στην ψηφιακή εποχή, που να δημιουργήθηκε μέσα στο ιατρείο από τους ασθενείς ίσως, και να έπρεπε να κάνεις βήματα μπρος πίσω που λέμε, δηλαδή ναι, προχωράω στη ψηφιακή, ναι,
το βλέπω καλά, αλλά να γυρίσω και λίγο στο αναλογικό, ή να κάνω περισσότερο αναλογικό και τελικά να έχω ένα μικρό κομμάτι μόνο ψηφιακού. Υπήρξαν δυσκολίες τα πρώτα σου βήματα, φαντάζομαι, παρόλο που είπες και σκέφτηκες, αφού ήρθε τα περιστατικά και είπες αυτό ήρθε για να μείνει, αλλά παρόλα αυτά να υπήρξαν πράγματα που σε δυσκόλεψαν και το πολέμησες για να μείνει. Ναι. Καταρχάς, όταν δεν είσαι σε κάποιο πανεπιστήμιο, σε κάποιο οργανισμό που τεστάρεις πράγματα και έχεις να κάνεις με πραγματική οδοντιατρική, ασθενείς που έρχονται σε τιμούν με την παρουσία τους στο ιατρείο, αφήνουν τα χρήματά τους, στο τέλος πρέπει να δώσεις μια δουλειά όπως πρέπει. Δηλαδή το αποτέλεσμα πρέπει να είναι καλό. Η πρόκληση λοιπόν ήταν αυτή, πώς θα ενσωματώσουμε τα νέα πράγματα στο ιατρείο μας, χωρίς όμως κατά την περίοδο που τα δοκιμάζουμε να ρίξουμε την ποιότητά μας ή να έχουμε αποτυχίες ή να ταλαιπωρούμε τους ασθενείς μας. Και αυτό ήταν η δυσκολία σε σχέση με τους ασθενείς. Έπρεπε να τρέχουμε τα πράγματα με τον γνωστό τρόπο, δηλαδή αναλογικά, και ταυτόχρονα με τον ψηφιακό τρόπο, μέχρι το σημείο άρα που στα ίδια περιστατικά θα βλέπαμε και αναλογικά και ψηφιακά. Χωρίς να γρήγορα, χωρίς να τρώει πολλή ώρα ο ασθενής στην καρέκλα. Χωρίς να αλλάζει κάτι στο χρόνο του ασθενή. Έπρεπε να ήμασταν γρήγοροι όσο αυτό ήταν δυνατόν σε πράγματα που τα δοκιμάζαμε. Με τον τρόπο αυτό και τεστάραμε με τη συνταγή που είχαμε μέχρι τότε την επιτυχημένη, ότι τα πράγματα λειτουργούν καλά, ή αν δεν λειτουργούσαν καλά βλέπαμε πού είναι το πρόβλημα, προσπαθούσαμε να δούμε πού είναι το πρόβλημα, να αλλάξουμε κάτι στη ροή εργασίας μας, την ψηφιακή, αλλά νιώθαμε τη σιγουριά ότι στο τέλος της ημέρας θα παραδώσουμε μια οδοντιατρική εργασία όπως θα πρέπει να την παραδώσουμε. Αυτό ήταν για μας δηλαδή το ζητούμενο. Γεννάται, ξέρεις, το ερώτημα, το οποίο το ακούω από αρκετούς κλινικούς κάποιες φορές που μπαίνουν τώρα πια στο ψηφιακό κομμάτι. Θα κάνω καλύτερη αποτύπωση με το σκάνερ αν δεν χρησιμοποιήσω με τις σιλικόνες προσθήκες, δηλαδή θα με κάνει καλύτερο το σκάνερ, ή ότι είσαι στο αναλογικό θα είσαι και στο ψηφιακό κομμάτι? Αν δεν κατέχεις πολύ καλά το αναλογικό κομμάτι, δεν μπορείς να εκμεταλλευτείς, να το πω έτσι, σωστά το ψηφιακό. Αυτό είναι η βάση. Δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος που δεν γνωρίζει οδοντιατρική, τις αρχές της οδοντιατρικής, δεν κάνει σωστή οδοντιατρική στο ιατρείο του, να περιμένει ότι με μια επένδυση κάποιων χρημάτων... Για να μην το... Ναι. Εγώ θέλω να γίνομαι λίγο πιο συγκεκριμένος. Όταν λοιπόν μιλάμε για μια οριοθέτηση, έτσι, και πώς ουσιαστικά αυτό πρέπει να αποτυπωθεί με μια σιλικόνη, και μιλάμε για μια άλλη οριοθέτηση και πώς θα πρέπει ουσιαστικά να σκαναριστεί αυτό και να μεταφερθεί στο εργαστήριο, η εικόνα αυτή. Αν ουσιαστικά βολεύει περισσότερο στο ψηφιακό κόσμο να έχουμε τύπου τσάμφερ, τρόχισμα ας πούμε της στεφάνης, μας βολεύει να είναι nice edge, μας βολεύει να είναι 90 μοιρών βάθρο, τι θα βόλευε περισσότερο? Και χρησιμοποιήσω έναν άλλο τρόπο εγώ στο αναλογικό κομμάτι και τώρα πρέπει να τα αλλάξω για να πάω στο ψηφιακό. Ή θα έπρεπε να βάλω διπλό νήμα στη μία περίπτωση, στην άλλη περίπτωση δεν χρειάζεται αυτό, μπορώ να βάλω ένα νήμα. Δηλαδή, ακριβώς, αλλάζει λίγο η φιλοσοφία μας. Ναι. Στην αναλογική αποτύπωση θέλαμε να βάλουμε 2, πολλές φορές και 3 νήματα, γιατί θα αφαιρούσαμε κάποιο ή κάποια από αυτά προκειμένου να βάλουμε τη σιλικόνη. Σωστό. Τώρα πρέπει να βλέπει η κάμερα το όριο. Ό,τι δεν βλέπουμε εμείς οι ίδιοι με το μάτι μας, με τις λούπες μας, με το καθρέφτη μας, δεν μπορεί να το δει η κάμερα. Πρέπει να φροντίσουμε να το δει. Πρέπει επίσης να φροντίσουμε, έχουν αλλάξει τα δεδομένα, πρέπει να φροντίσουμε να δημιουργούμε τις συνθήκες χρησιμοποιώντας ειδικού χρώματος νήματα ή άλλα τρίξ που κάνουμε, προκειμένου να διαφοροποιούμαστε από το χρώμα του δοντιού στο όριο. Τώρα, πολύ σημαντικό. Ναι, η απόφαση μας για το τι είδους όριο θα κάνουμε είναι το τι λειτουργεί στα χέρια μας, είναι βιολογικά τι προτεραιότητες βάζουμε. Σωστά, αλλά είναι κάτι βοηθητικό για την τεχνολογία, για την ψηφιακή αποτύπωση. Είναι κάτι πιο βοηθητικό. Ένα όριο το οποίο έχουμε φροντίσει να αποθήσουμε τους μαλακούς ιστούς, πέρα από αυτό
και που μπορεί να αποτυπωθεί από μία κάμερα, δεν παίζει ρόλο τι ακριβώς όριο θα είναι, αλλά μπορούμε να το καταγράψουμε. Μια ουσιαστικά, ακριβώς. Έτσι. Θέλει κάτι. Ναι. Θέλει ένα stop. Το ευθύ τρόχισμα, να το πω έτσι, ενώ φαίνεται εύκολα, δηλαδή στο να γίνει, αφήνει πολλά πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα οριοθετήσουμε σαφώς. Θα δυσκολευτεί δηλαδή και το εργαστήριο να καταλάβει πού τελειώνει εδώ το όριο. Ακριβώς. Και πρέπει να έχουμε υπόψη μας και κάτι άλλο, ότι η υγρασία αποτυπώνεται σε 3D από τα scanners όταν υπάρχει. Καταλαμβάνει, είναι κάτι. Κομμάτι, ναι. Είναι κάτι. Φαίνεται σαν υγρασία ή μέρος του ιστού. Φαίνεται σαν ούλη. Είναι ένα πράγμα, πρέπει με λίγα λόγια η αποτύπωση με τον ενδοστοματικό σαρωτή είναι και αυτή πολύ απαιτητική. Μάλιστα. Και πρέπει να αλλάξουμε. Για παράδειγμα, δεν αφαιρούμε τα νήματα στην αποτύπωση με το σαρωτή. Πρέπει να φροντίσουμε λοιπόν να βάλουμε το ή τα νήματα με τέτοιο τρόπο που απλά να μην κρύβουμε την παρασκευή μας. Έτσι. Πρέπει όμως να είμαστε και στεγνοί. Γιατί αν εκεί υπάρχει υγρασία, για παράδειγμα, γιατί έχουμε εκείνη την ώρα προσπαθούμε να καταγράψουμε το όριο, πρέπει να έχουμε βοήθεια. Κάποιος να στεγνώνει, κάποιος να κάνει αναρρόφηση. Όπως θα το ήθελες και στο αναλογικό. Ακριβώς. Ο χρόνος σου είναι λιγότερο στο ψηφιακό αποτύπωμα σε σχέση με το αναλογικό. Και δεν μιλάω τώρα για ένα δόντι ή για 2 ή 3, γιατί μπορεί να πεις στα είτε 1, είτε 2, είτε 10, ο χρόνος μου είναι συγκεκριμένος σε μένα. Και στη μία περίπτωση και στην άλλη. Πιο γρήγορο είναι. Καταρχάς, να βάλουμε όλοι να αναρωτηθούμε αν σε 12 κολοβώματα, για παράδειγμα, που θέλουμε να αποτυπώσουμε, διαπιστώσουμε ότι σε 2 κολοβώματα, ενώ έχουμε αφαιρέσει τα νήματα, διαπιστώνουμε ότι έχουμε κάτι στο όριο που δεν έχει αποτυπωθεί καλά, κάποια φυσαλίδα, και πρέπει να επαναλάβουμε τη διαδικασία στον αναλογικό τρόπο. Αυτό λοιπόν δεν το έχουμε. Έχουμε κάποια πράγματα που μας διευκολύνουν πολύ, μας βοηθάει πολύ η ψηφιακή τεχνολογία. Κυρίως μας βοηθάει να ελέγξουμε το αποτύπωμά μας πριν το στείλουμε στο εργαστήριο. Μπράβο. Και πολύ πιο εύκολα να το διορθώσουμε, αν χρειαστεί κάτι να το συμπληρώσουμε, να σβήσουμε κάποιο κομμάτι του. Βέβαια όλα αυτά με μέτρο, έτσι, γιατί αυτό που ακούω, ένα δόντι αποτυπώνουμε, σταματάμε 10 φορές τη σάρωση ή σβήνουμε 10, καλύτερα να ξαναποτυπώσουμε στην περίπτωση αυτή. Και εδώ υπάρχουν περιορισμοί, δεν είναι κάτι μαγικό δηλαδή που γίνεται. Πάντως εγώ δεν θα βάζα στη σύγκριση, και αυτό προσπαθώ κάθε φορά που συζητώ με συναδέλφους, είτε απευθείας είτε μέσω σεμιναρίων ή παρουσιάσεων. Προσπαθώ να περάσω ότι το αναλογικό αποτύπωμα ήταν ένα αναλογικό αποτύπωμα, ένα αποτύπωμα μόνο. Τώρα το ψηφιακό αποτύπωμα, αν το χειριστούμε σωστά, είναι κομμάτι του ψηφιακού ασθενή. Δηλαδή είναι κομμάτι ενός face scan, του οστού αν υπάρχει, δηλαδή η υπεραξία που παίρνουμε από όλη αυτή τη διαδικασία δεν είναι απλά να αντικαταστήσουμε τη σιλικόνη με την κάμερα. Ναι. Έτσι. Είναι ότι βάζουμε το αποτύπωμά μας απευθείας σε ένα περιβάλλον που ανήκει πάνω στο ψηφιακό ασθενή. Και το ψηφιακό ασθενή αυτόν μπορούμε να το στείλουμε στο εργαστήριο. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται, που τα ξέρετε πόσες φορές τι στοιχεία λείπουν προκειμένου να γίνει το σωστό στήσιμο ενός περιστατικού ή η σωστή διαχείριση ενός περιστατικού. Οπότε το αποτύπωμα, για μένα η σύγκριση δεν είναι μόνο στο πόσο καλά θα αποτυπώσω ή πόσο πιο εύκολα θα αποτυπώσω. Είναι το πόσο ολοκληρωμένο πακέτο πληροφοριών θα στείλω στο εργαστήριο και πώς μπορώ να διαχειριστώ με τον καλύτερο τρόπο την πληροφορία που έχω πάρει από την αποτύπωση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Που αυτό κάνει μεγάλη διαφορά. Δεν συγκρίνουμε το ένα με το άλλο. Το καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω απόλυτα και θεωρώ ότι όντως η ψηφιακή εποχή έχει έρθει για να μείνει. Έτσι, εγώ έχω κάποιους ενδιασμούς όσον αφορά τα υλικά του εργαστηρίου και όχι τον ενδοστοματικό σκάνερ, δηλαδή οι ρητίνες. Οι ρητίνες είναι ένα υλικό το οποίο ογκομετρικά μπορεί να είναι λίγο διαφορετικό σε σχέση με τη γύψο. Μπορεί να μεταβάλλεται μετά από ένα διάστημα, μια εβδομάδα, μπορεί να δούμε κάτι διαφορετικό. Ισχύει αυτό. Μπράβο. Δεν μπορώ να κάνω την οριακή εφαρμογή εγώ σε αυτό όπως την κάνω στη γύψο, για παράδειγμα, δηλαδή έτσι όπως βίνω το όριο στη μία περίπτωση, δεν μπορώ να το κάνω στο άλλο, γιατί δεν είναι ακριβώς αυτό. Δηλαδή δεν μου βγάζει η ρητίνη την αιχμή που μου βγάζει η γύψος,
του ορίου, είναι πιο στρογγυλοποιημένο στα όρια του αυτό το πράγμα. Και είναι ένα πράγμα που εμένα με δυσκολεύει στο να ακολουθήσω αυτό το κομμάτι της ψηφιακής τεχνολογίας. Όχι γιατί δεν πιστεύω αυτό, αλλά γιατί περιμένω από τα εργοστάσια, περιμένω από τις εταιρείες που έχουν κάνει τα πάντα μέχρι στιγμής και έχουν βρει ό,τι μπορεί να είχαμε φανταστεί και σήμερα φανταζόμαστε, έτσι, και θα τα δούμε σε λίγο καιρό, και έχουμε κολλήσει λίγο στο υλικό των εκμαγείων. Που θεωρώ ότι αν αυτό λυθεί, δηλαδή να είναι μια ρητίνη τέτοια, η ρητίνη μπορεί να εκτυπώνουμε ζυρκόνιο, δεν ξέρω τι, αλλά να είναι κάτι το οποίο δεν θα μεταβάλλεται. Εκεί θα είμαι ο μεγαλύτερος υποστηρικτής όλο αυτό, γιατί είμαι λάτρης της τεχνολογίας τόσο ή άλλως. Ξεκίνησα από το 2017 να επενδύω στους πρώτους εκτυπωτές και πίστευα ότι όλα θα πάνε προς αυτή την κατεύθυνση και ξαφνικά κολλήσαμε σε ένα πράγμα που δεν το είχαμε προβλέψει κι εμείς. Κάναμε επενδύσεις μεγάλες και μετά είπαμε ότι ξέρεις αυτό κρίμα, γιατί αυτό θα ήταν αυτό που θα μας έλυνε τα χέρια. Χαίρομαι όμως που και όλα τα λογισμικά, όπως περιέγραψες, έρχονται για να μας βοηθήσουν περισσότερο, γιατί πραγματικά θέλουμε πολλά στοιχεία, όντως στο εργαστήριο. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία δεν τα αντιλαμβανόμαστε εμείς βλέποντας έναν αρθρωτήρα. Δεν έχουμε όλο το υπόλοιπο κρανίο, δεν έχουμε ιστούς, έτσι, δεν βλέπουμε χείλη, δεν βλέπουμε μάτια. Έτσι. Προσπαθούμε με κάποιες φωτογραφίες κάποια στιγμή. Τα face scans όντως έχουν έρθει να μας δώσουν κάτι διαφορετικό, να ματσαριστούν με τις αξονικές μας, να μας δώσουν πράγματα που μας ενδιαφέρουν και εμάς. Και είναι σε ένα ψηφιακό περιβάλλον όλο αυτό. Η δικιά μου η σκέψη θα ήταν, γελάω γιατί το έχουμε ξανασυζητήσει παρέα, έλεγα πώς θα φτάσουμε στην εποχή που θα μπορεί όλο αυτό να είναι ψηφιακό και μου αρέσει πάρα πολύ, και την ώρα που έρχεται το αναλογικό να κάνω τη διαστρωμάτωση που χρειάζομαι και να δουλέψω τον ασθενή μου και να μην τον δουλέψω απλά βλέποντας μόνο τον αρθρωτήρα μου, να φοράω κάποια ειδικά γυαλιά και να έχω όλη αυτή την εικόνα που πριν είχα από το face scan και με βίντεο, και να δουλεύω, να πατάω ένα κουμπάκι και να βλέπω με τα γυαλιά σαν ένα ολόγραμμα ουσιαστικά γύρω από τον αρθρωτήρα μου να υπάρχει το πρόσωπο και να μου μιλάει και να βλέπω πώς φαίνεται αυτό που κάνω. Έτσι, θεωρώ δηλαδή ότι αυτό για μένα θα ήταν το ιδεώδες, να φτάσω σε ένα σημείο να δουλεύω με τον ασθενή, γιατί ό,τι και να συζητάμε, ό,τι αισθητικό και να συζητάμε, έχει έρθει πάρα πολλές φορές η ώρα που αφήνω κάτι πάνω στον πάγκο και λέω είναι πάρα πολύ ωραίο, τέλειο αυτό, και μπαίνει στο στόμα και δεν βλέπετε. Έτσι. Και λέω, μην μπω καμιά κουβέντα, αρχίζω, τροχίζω αυτό, ή έρχεται ο ασθενής με τον οδοντίατρο εδώ, να δούμε κάποια πράγματα, να μπορούμε να ρυθμίσουμε μαζί, να φτιάξουμε, και μέσα σε 10 λεπτά έχει πάει άψογα. Και λέω αυτό γιατί να μην το έχω εδώ και να πρέπει να ταλαιπωρήσω τον ασθενή. Αυτό είναι λοιπόν η υπεραξία που παίρνουμε από την σωστή δημιουργία του ψηφιακού ασθενή, για τον οποίο μιλάω στην Ελλάδα το 2018 επίσημα, να το πω έτσι, μέρος πολλών παρουσιάσεων που έχω κάνει. Ακουγόταν ο ψηφιακός ασθενής και ο ψηφιακός ασθενής, αλλά έδινα πάντα λεπτομέρειες. Από ποια μέρη αποτελείται, πώς μπορούμε να τον δημιουργήσουμε. Ήρθαν τα νέα εργαλεία, εμπλούτησαν τα αρχεία που παίρνουμε, έγινε πιο πλούσιος ο ψηφιακός ασθενής, για να φτάσουμε στις μέρες μας να έχουμε τον δυναμικό ψηφιακό ασθενή, ενσωματώνοντας την κίνηση της κατογνάθου και όλα αυτά που μπορούμε να καταγράψουμε πια με τις συσκευές που έχουμε. Εγώ θα ήθελα να θίξω κάτι άλλο τώρα, την κουβέντα, το οποίο δεν είναι από την οπτική, δηλαδή πρέπει πάντα η κλινική με το εργαστήριο να συνεργάζονται καλά και να συζητάνε. Ακριβώς. Και να προσπαθεί ο ένας να έχει την οπτική του άλλου, να γνωρίζει τα προβλήματα ο ένας του άλλου, γιατί σε όλο αυτό την προσπάθεια που γίνεται στην οδοντιατρική είμαστε παρέα και κουραζόμαστε μαζί. Σε διακόπτω, αλλά κάποιος σου έχει πει ότι τα επόμενα επεισόδια έχουμε να κάνουμε με τη σχέση οδοντιατρίου και οδοντοτεχνικού εργαστηρίου. Κάποιος το έχει... Όχι, αλλά είναι διαχρονικό, είναι αυτό που όντως, να είναι το πω έτσι. Που θεωρώ ότι είναι μια ενότητα μόνο και είναι η αρχή των πάντων. Ναι. Ξαναέγινε επίκαιρο στην ψηφιακή εποχή, γιατί είδαμε ότι δεν συμβαδίζουμε ξαφνικά, χαθήκαμε κάπου. Δηλαδή ο οδοντίατρος από τον οδοντικό τεχνολόγο, ενώ πηγαίνανε μαζί μέχρι κάποιο σημείο, ένας από τους δύο απομακρύνθηκε ξαφνικά. Και χάθηκε αυτή η συνεργασία και τώρα ξαναπροσπαθούν όλοι να δουλέψουν μαζί,
να δούνε ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για όλα αυτά κτλ. Τι λέμε ψηφιακό, Κυριάκο? Άλλο λέμε εμείς στο ιατρείο και άλλο λέει το εργαστήριο. Εσείς όντως στην κατασκευή των πραγμάτων πολλά χρόνια πριν από μας είχατε ψηφιακές συσκευές για να κατασκευάσετε πράγματα και είχατε μπει σε αυτή τη διαδικασία. Ιατρικά όμως για μένα δεν παίζει ρόλο πώς θα κατασκευαστεί κάτι, όσο το πώς θα στηθεί το περιστατικό. Δηλαδή, αν είναι να παίρνω ένα απλά αποτύπωμα με ένα σαρωτή, να στέλνω απλά το byte στο εργαστήριο και μετά να περιμένω να μου έρθει δουλειά, δεν έχει διαφορά για μένα. Δηλαδή, αυτό δεν το θεωρώ ψηφιακή οδοντιατρική εγώ. Δηλαδή, δεν έχει καμία σχέση με την ψηφιακή οδοντιατρική αυτό. Ψηφιακή οδοντιατρική είναι να δημιουργήσω, όπως είπα πριν, τον ψηφιακό ασθενή. Που σημαίνει ότι έχω καταγράψει το πρόσωπό του με όλους τους τρόπους, φωτογραφία, face scan, βίντεο, να έχω τη δυναμική των χειλαίων, έχω στατική καταγραφή της σύγκλησης, δυναμική καταγραφή της σύγκλησης με τους τρόπους. Έχω συνεννοηθεί με το εργαστήριό μου το πώς θα βαδίσουμε μαζί, γιατί πρέπει να επενδύσουμε μαζί και σε νέες τεχνολογίες, που σημαίνει χρήματα, και σε κόπο. Δεν μπορεί λοιπόν ο ένας από τους δύο να διαλέγει «Γεια σου Κυριάκο, έφερα μια καινούργια συσκευή που κάνει αυτό, Joe Motion, ας πούμε, και να σου στείλω την άλλη μέρα τα αρχεία και εσύ να μην ξέρεις τι να τα κάνεις τα αρχεία». Και ξαφνικά να πρέπει γρήγορα να μελετήσεις το πώς θα τα εκμεταλλευτείς, που μπορείς πολύ δύσκολα να βρεις την πληροφορία αυτή. Ναι, βέβαια. Έτσι. Λέω ένα παράδειγμα συγκεκριμένο. Ενώ αν πούμε από την αρχή ότι πάμε να κάνουμε αυτό. Ξέρεις, έχουμε αυτό το πρόβλημα στις δουλειές μας. Είναι πολύ ωραίες οι δουλειές. Ναι. Μήπως λειτουργήσει αυτό καλύτερα? Για πάμε να παρακολουθήσω εγώ από τη δική μου σκοπιά τι τελευταίο υπάρχει και εσύ από τη δική σου, και κάποια στιγμή να βρεθούμε να συζητήσουμε και να πούμε ότι και οι δύο πρέπει να αφιερώσουμε χρήμα και χρόνο. Και λέω το χρήμα συνέχεια γιατί είναι επενδύσεις όλες αυτές, δεν είναι παιχνίδι στην ψηφιακή οδοντιατρική, και κάποια πράγματα δεν τα χρησιμοποιούμε παλαιότερα. Τώρα δυσκολεύονται κάποιοι να μπουν στη ψηφιακή ροή εργασίας, όσοι ξεκινάνε τώρα, αλλά έχουν ένα μεγάλο πλεονέκτημα σε σχέση με παλαιότερα. Ξέρουν ότι τα πράγματα λειτουργούν. Δουλεύουν, βέβαια. Δουλεύουν τα πράγματα. Απλά πρέπει να βρεις τη σωστή συνταγή. Τι συστατικά θα βάλεις. Παλαιότερα δεν ξέραμε. Παίρναμε κάτι, το δοκιμάζαμε και πολλές φορές το αφήναμε στην άκρη. Το έχω κάνει εγώ, όπως είπαμε, τους εκτυπωτές. Και εγώ το έχω κάνει πολλές φορές. Θέλαμε πολύ και δεν δουλεύει όπως θέλαμε. Ακριβώς. Οπότε τώρα τουλάχιστον είναι μια επένδυση που ο άλλος θα την κάνει βήμα-βήμα, ανάλογα με τις ανάγκες του, γιατί δεν υπάρχει μια συνταγή για όλους. Είναι και τι περιστατικά έχουμε, τι χρειαζόμαστε σε πρώτη φάση και να τα εμπλουτίσουμε σιγά-σιγά. Οπότε λοιπόν, το ιατρείο ψηφιακό για μένα θεωρεί το στήσιμο. Πώς κάνουμε τις καταγραφές μας, τι πληροφορίες έχουμε για το περιστατικό, τι στέλνουμε στο συνεργάτη μας. Το εργαστήριο πρέπει να φύγει πια από το κατασκευαστικό, που είναι πολύ απαραίτητο, δηλαδή όλα αυτά πάνε χαμένα αν δεν έχουμε το κατασκευαστικό σωστό. Αλλά πρέπει να δει και την οπτική ότι τι περισσότερη πληροφορία παίρνω από παλιά, και όχι απλά ότι ένα καλό αποτύπωμα είναι με σιλικόνη και ένα καλό αποτύπωμα είναι με ένα σκάνερ, και με τα δύο κάνω τη δουλειά μου. Δηλαδή πραγματικά οι πληροφορίες που έρχονται πια στο εργαστήριο είναι σαν να είναι το εργαστήριο με τον ασθενή στην κλινική. Ο ψηφιακός ασθενής έχει ένα καλό. Χωρίς να ενοχλούμε τον φυσικό ασθενή, τον κανονικό, μπορούμε να τον φέρνουμε στο τραπέζι εδώ και να μιλάμε και να σχεδιάζουμε πράγματα χωρίς να είναι ο ασθενής, χωρίς να ενοχλούμε τον ασθενή. Αρκεί όμως, λέω, να μην έχει δημιουργηθεί να έχει δημιουργηθεί με τις προδιαγραφές που πρέπει. Και έχουμε τη δυνατότητα του ελέγχου σε πάρα πολλά βήματα στον ψηφιακό κόσμο για να δούμε ότι κάτι λειτουργεί καλά και ταιριάζει με το άλλο, γιατί είναι κομμάτια ενός puzzle που μπαίνουν. Μπορούμε λοιπόν να δούμε αν μπορούμε να βασιστούμε σε αυτό και να κάνουμε το σχέδιο θεραπείας μας, ή όχι, και πρέπει να επαναλάβουμε κάτι. Ναι. Μας γλιτώνει από κάποια πράγματα. Οπότε λοιπόν πρέπει να δούμε τι εννοούμε ψηφιακό. Ψηφιακό δεν είναι η συσκευή, δεν είναι το λογισμικό από μόνη του. Είναι η ροή εργασίας, η ολοκληρωμένη. Τι συλλέγω στην αρχή,
πώς καθόμαστε σαν ομάδα και φτιάχνουμε το σχέδιο θεραπείας μαζί και πώς είναι τα επόμενά μας βήματα για να καταλήξουμε στην ψηφιακά καθοδηγούμενη οδοντιατρική που βάζουμε με τους ναρθικές μας τα εμφυτεύματα, κάνουμε crown lengthening, βάζουμε τις όψεις μας, κάνουμε παρασκευές καθοδηγούμενα. Αυτή είναι η ψηφιακή οδοντιατρική και όχι το αποτύπωμα. Το αποτύπωμα και ένα τέλειο αναλογικό αποτύπωμα που μπορώ να το εντάξω στον ψηφιακό κόσμο με ένα σκανάρισμα εργαστηριακό για παράδειγμα, και να έχω αλλά να έχω κάνει όλο το άλλο το στήσιμο. Είναι πιο ψηφιακό από τον οδοντίατρο που παίρνει ενδοστοματική σάρωση με ένα byte, το στέλνει και that's it. Αυτό δεν είναι ψηφιακή οδοντιατρική. Για μένα. Θα συμφωνήσω μαζί σου, δεν φαντάζεσαι πόσο. Έτσι, δεν φαντάζεσαι πόσο. Δηλαδή η ανάγκη μας, δεν ξέρω αν αυτό ξεκινάει νωρίς ή τελικά έρχεται αργότερα ή σε φέρνει εποχή στο να φτάσει σε αυτό το σημείο, έτσι, ή οι ανάγκες των ασθενών ή αυτό που περιμένουν οι ασθενείς από σένα. Δεν ξέρω τι πάει πρώτο, τι δεύτερο, δεν έχω καταλάβει αυτό, αλλά βλέπω σήμερα ότι οι ανάγκες μας στο να μπορούμε να δουλέψουμε λειτουργικά και ψηφιακά λειτουργικά, στο να μπορούμε να δουλέψουμε αισθητικά και ψηφιακά αισθητικά, δηλαδή να κάνουμε ένα αποτέλεσμα, να μπορούμε να το συγκρίνουμε με το πρόσωπο, γιατί δεν είναι το θέμα να πετύχουμε κάτι συμμετρικό, όπως ξέρεις όλο αυτό το κομμάτι. Θέλεις μια αρμονία, να έρθει να ταιριάξει όλο αυτό το πράγμα που κάνουμε με το πρόσωπο. Δεν φτιάχνουμε δόντια για να είναι δόντια να πάνε πάνω σε ένα πρόσωπο. Έτσι, θέλεις το πρόσωπο να ταιριάξει με τα δόντια, τα δόντια να ταιριάξουν με το πρόσωπο. Άρα λοιπόν αυτή η εικόνα είναι μαγική όταν, και φαντάζομαι ότι όλα τα πράγματα εξελίσσονται, όταν θα μπορεί να μπει και στο τελευταίο εργαστήριο. Όταν θα μπορεί να την έχει και το ιατρείο που ξεκινάει σήμερα και που δεν μπορεί να επενδύσει τόσα πολλά χρήματα κτλ. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι ένας άνθρωπος που έχει κάνει τον κύκλο του και μπορεί να έχει μια ροή εργασίας, οι επενδύσεις ίσως επιχειρηματικά στέκονται και μπορούν να μπουν μέσα σε business plan. Έτσι. Ένας άνθρωπος που ξεκινάει σήμερα μπορεί να ξεκινήσει πολύ ωραία από συγκεκριμένα πράγματα που μπορούν να τον βοηθήσουν, έτσι, αλλά θα ήθελα να μπορούσαν να μπουν σε όλα τα οδοντιατρία, σε όλα τα εργαστήρια και είναι ευθύνη αυτών των ανθρώπων που ασχολούνται, όπως είναι και δική σου ευθύνη, έτσι, για σένα το λέω περισσότερο, να μπορούν να περάσουν στον κόσμο και να αντιληφθούν το καλό που μπορείς να κάνεις στον ασθενή σου με αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Είναι σημαντικό. Πες μου όμως την αντίδραση του ασθενή σου. Ξεκίνησε ένας ασθενής και έρχεται, γιατί τα περισσότερα ιατρεία, όπως έχετε αρκετά χρόνια έτσι στο χώρο, είναι παλιοί ασθενείς. Ερχόντουσαν και κάναμε ένα ψηφιακό αποτύπωμα, μάλλον κάναμε ένα αναλογικό αποτύπωμα, ήρθανε σήμερα να κάνουμε ένα ψηφιακό αποτύπωμα. Ποιες ήταν οι αντιδράσεις τους, πώς... Στους περισσότερους άρεσε. Πολύ. Όποιος βλέπει ένα χώρο στον οποίο υπάρχει τεχνολογία, καταλαβαίνει ότι το ιατρείο επενδύει στο να έχει τεχνολογία εχμής. Τους αρέσει κιόλας να βλέπουν κάτι διαφορετικό. Βέβαια υπάρχει και ένα μικρό ποσοστό που τρομάζει με όλο αυτό, ειδικά από τους παλιούς ασθενείς. Αλήθεια. Και τρομάζει, δεν τους τρομάζει η τεχνολογία. Τους τρομάζει το ότι χάνουν τον παλιό τους γιατρό, θεωρούν. Δηλαδή το στυλ που είχε ο παλιός του ιατρός. Το γνώριμο δηλαδή. Ακριβώς. Το οποίο αυτό θα το έχουν πρόβλημα και στην τράπεζα που πάνε και δεν βρίσκουν ταμεία τώρα. Και πολύ σωστά το λες, είπες πολύ ωραίο παράδειγμα. Ακριβώς, δηλαδή. Αυτό. Ναι. Οτιδήποτε μας χαλάει την ρουτίνα μας, για κάποιους ανθρώπους είναι ενοχλητικό. Λίγο. Δεν θέλουν εύκολα αλλαγές. Ναι. Αλλά αυτό είναι πολύ μικρό το ποσοστό σε σχέση με αυτούς που εισπράττουν. Καταρχάς συμμετέχει ο ασθενής σε όλο αυτό. Βλέποντας ξαφνικά τα δόντια του, περιγράφοντας του ότι εδώ έχεις αυτά τα προβλήματα, περιστρέφοντας τη γνάθο, δείχνοντας τρισδιάστατα ότι εδώ έχεις τεριδόνα, εδώ είναι φαγωμένα τα δόντια σου, συγκρίνοντας του δύο διαφορετικά σκαναρίσματα μέσα σε κάποιο χρονικό διάστημα, ότι κοίταξε που δεν φοράς νάρθηκα προστασίας το βράδυ, νάρθηκα βρυγμού, τι έχει συμβεί στα δόντια σου. Ενεργοποιούνται λοιπόν θετικά και νιώθουν ότι συμμετέχουν στο σχέδιο θεραπείας τους. Οπότε οι περισσότεροι το υποδέχθηκαν με πολύ χαρά όλο αυτό.
υπάρχει περίπτωση, ρωτάω και πράγματα που δεν ξέρω, γιατί δεν είμαι σε ένα οδοντιατρίο σε αυτό το κομμάτι εγώ να έχω δει. Πιο πολύ στα οδοντιατρία έχω παρακολουθήσει τον αναλογικό τρόπο, οπότε θα έχω και πολλές ερωτήσεις που για εσάς που γνωρίζετε αυτό ή όσοι από τους θεατές θα το δουν μπορεί να τα ξέρουν, αλλά θα σε ρωτάω και πράγματα τα οποία εγώ δεν γνωρίζω, έτσι, τα οποία μπορεί να είναι δεδομένα ότι είναι έτσι, αλλά δεν τα ξέρω εγώ. Κάνοντας, ας πούμε, κάποιο σκανάρισμα ή με το face scan κτλ. Και βλέποντας μία διαδρομή του ασθενή 1, 2, 3 χρόνια. Υπάρχουν τα βίντεο πώς ξεκίνησε και που έχει φτάσει σήμερα η φθορά στα δόντια του. Δηλαδή μπορεί να πεις κοίταξε πώς ήμασταν πριν 2 χρόνια, πριν 6 μήνες, πριν την προηγούμενη εβδομάδα, και αυτό είναι ένα documentation ουσιαστικά που έχουμε για το φάκελό σου και που μπορεί να πεις ότι, γιατί ακούω πολλές φορές, μου έφυγε ένα σφράγισμα που είχαμε κάνει τότε, ψάχνουμε να βρούμε τα αρχεία ποιο ήταν αυτό το σφράγισμα κτλ. Ενώ με μια εικόνα ίσως 1000 λέξεις. Εννοείται. Εδώ, και έχουμε πια αυτό, τρισδιάστατα αρχεία να συγκρίνουμε. Τρισδιάστατο αρχείο, Ναι, γιατί δεν χάνεται ποτέ αυτό το εκμαγείο που έχουμε πάρει. Αν το αποθηκεύσουμε σε ένα σκληρό δίσκο, στο cloud πια, γιατί πρέπει να έχουμε τις αποθήκες μας, να μην χάνουμε τα αρχεία μας πια. Είναι πάντως πολύ εύκολο να διατηρηθούν αυτά και να έχουμε μια εικόνα, ακόμα και να έχουμε πρόσβαση σε αυτά σε επίγουσες καταστάσεις, που μπορεί κάποιος από ένα ατύχημα να χάσει κάποια δόντια, να σπάσει και θέλουμε να τον βοηθήσουμε εύκολα. Μπαίνουμε σε άλλη φιλοσοφία τελείως. Μπορεί κάποιος να γίνει δωρητής δοντιών, δηλαδή κάποια φόρμα δοντιών που σε μια οικογένεια είναι χαρακτηριστική, για παράδειγμα, μπορεί από το ένα μέλος να περάσει εύκολα στο άλλο. Δηλαδή αρχίζουμε και βλέπουμε γενικώς την οδοντιατρική με άλλο μάτι. Και φαντάζομαι ότι όσο εμβαθύνεις αυτό, Δημήτρη, θα υπάρξουν και άλλα πράγματα που θα γεννιούνται μέσα από αυτές τις διαδικασίες. Ναι, έτσι. Εννοείται αυτό. Εννοείται. Η χρήση πολλές φορές και τα πραγματικά περιστατικά γεννούν άλλες ανάγκες. Ναι, και σωστό. Προσπαθούμε να βρούμε νέες λύσεις. Στη ζωή σου τι έχει αλλάξει όμως πριν και μετά? Δηλαδή έκανες ένα αποτύπωμα ή είχες ένα ψηφιακό κόσμο, έχεις ένα ψηφιακό κόσμο τώρα, είχες ένα αναλογικό πριν. Εσένα, στην καθημερινότητά σου, τι μπορεί να αλλάξει? Κερδίζεις χρόνο, να κάνεις και άλλα πράγματα, να δεις την οικογένειά σου, να μπορείς να προετοιμάσεις μια ομιλία? Για μένα το αντίθετο. Το αντίθετο, Το αντίθετο, γιατί δουλεύοντας με τον ψηφιακό τρόπο, αφιερώνουμε πολύ περισσότερο χρόνο στο περιστατικό πριν το ακουμπήσουμε. Ναι. Δηλαδή όλο το στήσιμο του περιστατικού, η μελέτη του περιστατικού, τα διαφορετικά σενάρια, η επικοινωνία με τους συνεργάτες, παλιά δεν γινόταν έτσι. Αυτό είναι χρόνος. Εννοείται ότι μπορούμε να χτίσουμε μια ομάδα που να μπορεί να διαχειρίζεται και να μας δίνει λύσεις σε αυτά τα στάδια, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο στο στάδιο που βρισκόμαστε να έχει κάποιος μια πολύ καλή ομάδα που να του γλιτώνει χρόνο από αυτό. Οπότε για μένα ο χρόνος τα τελευταία χρόνια, ο ελεύθερος, έχει μειωθεί πολύ. Ναι. Απλά πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο. Δηλαδή δεν είναι απλά ότι κάνω περισσότερη δουλειά, όπως έκανα παλαιότερα, αντί να δουλέψω 5 ραντεβού θα δουλέψω 10 ραντεβού και χάνω χρόνο. Αυτό δεν θα το έκανα ποτέ. Κάνω πράγματα που με γεμίζουν, προσπαθούμε να χτίσουμε πράγματα, πρωτόκολλα, ροή εργασίας, ανακαλύπτουμε πράγματα. Είπες νωρίτερα ότι με τις εταιρείες προσπαθούμε να δημιουργήσουμε, να τους μεταφέρουμε τις εμπειρίες μας, να ζητήσουμε πράγματα και να προσπαθήσουμε να μας τα φτιάξουν. Αυτό είναι ένα καινούριο ταξίδι, να το πω έτσι, και που είναι συναρπαστικό. Και έχει και πολύ ενθουσιασμό μιλώντας για αυτά, που σημαίνει ότι... Παρόλο που είμαι σωματικά αρκετά κουρασμένος. Αυτό θέλω να σου πω, αλλά ξέρεις τι, όταν αλλά το μυαλό κουράζεσαι για αυτό που αγαπάς, είναι ξεκούραστο τελικά. Δηλαδή βλέπεις ότι έχεις έναν ενθουσιασμό και μια φρεσκάδα κάθε φορά που θα πιάσεις, ας πούμε, το αντικείμενο αυτό που σε ενδιαφέρει, και σαν μικρό παιδί φαίνεσαι, έτσι, με τον τρόπο που μιλάς. Δηλαδή είναι πραγματικά εκπληκτικό το πώς το βλέπω. Υπήρξε κάποιο περιστατικό που η τεχνολογία ήρθε και σε έσωσε? Δηλαδή βγήκε το περιστατικό επειδή ήταν μέσω της ψηφιακής τεχνολογίας, μέσω ψηφιακού τέτοιου, και σε περίπτωση που ήταν αυτό αναλογικό δεν θα βγαινε ποτέ και θα είχαμε θέματα και προβλήματα? Αρκετά περιστατικά, πολλά περιστατικά. Δεν έχει καμία σχέση ο ένας τρόπος
εργασίας και προσέγγισης με τον άλλον. Γιατί έχουμε πολύ περισσότερη πληροφορία διαθέσιμη. Τώρα, είναι στο χέρι μας, αν έχουμε τη γνώση που πρέπει και προσεγγίζουμε το περιστατικό με τον τρόπο που πρέπει, να τα εκμεταλλευτούμε αυτά και να γλιτώσουμε τις δυσκολίες που θα βρούμε παρακάτω. Πάντως, πολλά πράγματα, ειδικά στην αρχή, που θα τα πήγαινα με διαφορετικό τρόπο δουλεύοντας κλασικά, είδα με τα αρχεία που είχα από την αρχή του περιστατικού ότι πρέπει να διαλέξουμε άλλο δρόμο να πάμε. Δεν είχαμε σε όλα τα περιστατικά εύκολη την πληροφορία, το να έχουμε όλα αυτά που είπαμε νωρίτερα. Ναι. Πρόσωπο, το στό, την κίνηση, δεν υπήρχαν. Με όλη αυτή τη διαδικασία που μπαίνουμε στο να τα ταιριάξουμε όλα αυτά και να τα μελετήσουμε, έχουμε μπει ήδη βαθιά μέσα στο περιστατικό, χωρίς να το καταλάβουμε. Υπάρχουν αποκλίσεις. Ναι, πάντα σε όλα καταρχάς δεν υπάρχει τίποτα μαγικό. Ναι. Παίζει ρόλο ο τρόπος που τα χρησιμοποιούμε όλα. Είναι θέμα χρήστη δηλαδή, ούτως ή άλλως. Πολύ. Ναι. Είναι θέμα μηχανημάτων, υπολογιστών. Ναι. Δεν μπορεί να έχουμε ένα άλλο υπολογιστή πριν 10 χρόνια και να περιμένουμε να βάλουμε ακριβώς όλα τα καινούργια που υπάρχουν. Πρέπει να τα χρησιμοποιούμε όλα σωστά. Επίσης, δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιούμε συσκευές και λογισμικά χωρίς να αφιερώσουμε καθόλου χρόνο να τα μελετήσουμε και να μάθουμε πώς λειτουργούν. Γιατί επειδή πολλά χρόνια ασχολούμαι με την εκπαίδευση στο κομμάτι των σαρωτών, οποιοδήποτε είδους κτλ. Εγώ αυτό που βλέπω ότι υπάρχει είναι ότι δεν έχει κάποιος διαβάσει το manual. Πώς να χρησιμοποιήσει το σαρωτή του. Άρα αυτό είναι νοοτροπία. Τα κουμπιά του δεν ξέρει. Άρα αυτό είναι νοοτροπία, γιατί προφανώς το ίδιο πράγμα ο άνθρωπος θα κάνει στο σπίτι όταν θα του έρθει η τηλεόραση, δεν θα μπει στη διαδικασία, το πλυντήριο, το ψυγείο, έτσι. Και κάποιος θα πρέπει να του μάθει μόνο κάτι ή όταν θα έρθει το άσχημο. Θέλουμε να κάνουμε θεραπεία όμως εδώ. Ναι, το πλυντήριο μπορεί να μας χαλάσει 2 ρούχα, δεν πειράζει. Αλλά εδώ έχουμε ασθενή. Δεν πρέπει ή δεν μπορούμε να το αφήνουμε στους βοηθούς μας όλα χωρίς να ξέρουμε πώς λειτουργεί η α ή β συσκευή. Πρέπει εμείς να ξέρουμε και να καθοδηγούμε όλη την ομάδα πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε. Άρα πρέπει να αφιερώσεις πάρα πολύ χρόνο εσύ για να εκπαιδεύσεις και τους υπόλοιπους. Ναι. Δημήτρη, υπάρχει κάτι που σε προβληματίζει αυτή τη στιγμή πάνω στο ψηφιακό κόσμο ή σε δυσκολεύει ακόμα, ρε παιδί μου, δηλαδή το συναντάς κάθε μέρα? Είναι κάτι που λες αυτό πρέπει να αλλάξει? Με τρομάζει λίγο το AI. Ναι, ήρθε όμως σαν εργαλείο όμως και αυτό έρχεται στα χέρια μας. Και είναι εργαλείο και μας γλιτώνει κάποια βήματα, πρέπει πάντα να ελέγχουμε εμείς και να καθοδηγήσουμε, δηλαδή να δούμε το πόσο αξιόπιστα έχουν γίνει κάποια βήματα. Να ελέγχεις και το AI δηλαδή. Εννοείται. Βέβαια. Έχουμε πιάσει πάρα πολλές φορές το AI να μην κάνει τη δουλειά του σωστά. Όπως πρέπει. Σωστά. Έτσι. Και όχι μόνο στην οδοντιατρική, σε όλα. Σε πολλά πράγματα. Γενικώς μας βοηθάει. Αλλά πρέπει να πάρουμε εμείς την ευθύνη στο τέλος. Άρα λοιπόν πρέπει να έχεις εκπαιδευτεί εσύ για να μπορείς να ελέγξεις το AI ή το λογισμικό ή το οτιδήποτε έρθει στα χέρια σου. Φαντάσου, Κυριάκο, τώρα έναν που δεν γνωρίζει καλά τη δουλειά του και περιμένει να αγοράσει κάτι με κάποιες χιλιάδες ευρώ, το οποίο θα του βρει και τη λύση μόνο του. Δηλαδή φαντάσου στο δικό σας τομέα να βάλεις το AI όλων των λογισμικών που σχεδιάζουν, των CAD λογισμικών, να σου βγάζει τη μορφολογία του δοντιού, που είναι κάτι που ασχολείσαι και έχεις πάθος και είσαι γνωστός γι' αυτό. Για φαντάσου λοιπόν, αντί να κάθεσαι εσύ να επιμελείσαι τη μορφολογία των δοντιών με τα κριτήρια και με τη γνώση που έχεις, να αφήνεις το AI να σου κάνει τη μορφολογία. Πόσα περιστατικά θα γινόταν όπως θα ήθελες εσύ? Κοίταξε, θα γίνει και αυτό. Δεν θα το αποφύγουμε, έτσι. Και μπορεί να χρησιμοποιεί το AI συγκεκριμένες βιβλιοθήκες, όντως, και επειδή το συζητούσαμε και με τον Νόντα στο προηγούμενο podcast, θα φτάσει σε ένα σημείο αυτό το κομμάτι να λειτουργεί ως εξής. Θα βλέπεις τον άλλο και θα λες έχεις το library, ας πούμε, του Νόντα, έχεις το library του Ηλία. Εδώ. Χρησιμοποιώ τα ελληνικά ονόματα των δασκάλων μου.
Και είναι και πολύ ωραία libraries. Ακριβώς. Έτσι, αλλά θέλω να σου πω ότι με το που βλέπεις κάποιον θα καταλαβαίνεις ποιος είναι. Αυτό δεν είναι εξατομίκευση όμως. Όχι. Και αυτό που είπε και ο Νόντας κλείνοντας το podcast μας ήταν ότι και για τα νέα παιδιά μην ξεχνάτε να είστε οδοτεχνίτες. Δηλαδή θα κάνει το 90% ας πούμε το AI, αλλά θέλει το δικό σου κριτήριο, το δικό σου αισθητικό κριτήριο, τη δική σου ματιά για να μπορέσει αυτό να είναι γήινο και ανθρώπινο, γιατί δεν υπάρχει κάτι το οποίο είναι τέλειο. Έχει την τέλεια ατέλεια. Συμφωνούμε απόλυτα. Πολλές διαδικασίες στο κομμάτι το δικό μας στην αρχή, για παράδειγμα ο διαχωρισμός των ανατομικών δομών, το segmentation το λεγόμενο, είτε αφορά δόντια, είτε αφορά ηγμόρια, νεύρα κτλ. Πολλές φορές λοιπόν όσοι ασχολούνται με το guided surgery, την καθοδηγούμενη εμφυτευματολογία και χειρουργική γενικότερα, όταν το ελέγξουμε διαπιστώνουμε ότι δεν έχει γίνει σε όλα τα σημεία σωστά και πρέπει να πάμε να το διορθώσουμε. AI το έκανε το segment. Μας γλίτωσε όμως χρόνο ότι όλη αυτή τη δουλειά θα θέλαμε κάποιες ώρες να την κάνουμε. Μας την κάνει μέσα σε κάποια λεπτά και εμείς πρέπει να τσεκάρουμε και οτιδήποτε δεν είναι σωστό να το διορθώσουμε. Αυτό είναι εργαλείο λοιπόν. Με το δικό μας τρόπο. Ακριβώς. Αυτό είναι εργαλείο στα αυτό χέρια σημαίνει σου. ότι λειτουργεί το AI, παίρνουμε τη βοήθεια του AI, αλλά δεν επαναπαυόμαστε σε αυτήν. Και τη στέλνουμε έτοιμη κάπου, ελέγχουμε και διορθώνουμε ό,τι χρειάζεται. Γιατί ξέρουμε να το διορθώσουμε, γιατί έχουμε τη γνώση να ελέγξουμε ότι δεν είναι σωστό ή ότι είναι σωστό. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό όμως, δουλεύοντας τόσα χρόνια αναλογικά, είναι που έχεις αυτή την εμπειρία για να μπορείς τώρα να διορθώνεις αυτό που δεν πάει σωστά. Δηλαδή, ένα νέο παιδί σήμερα θα ξεκινήσει να δουλεύει αναλογικά ή θα πάει κατευθείαν ψηφιακά και θα χάσει ένα κομμάτι τέτοιο. Έχει σπουδάσει τον αναλογικό τρόπο, τον έχει σπουδάσει. Ναι. Πρέπει να παρακολουθήσει και να εμβαθύνει σε αυτόν, να πάρει όλες τις αρχές του που λειτουργούν καλά. Μην κρυβόμαστε, κάποια πράγματα θα καταργηθούν, να ξέρουμε. Σίγουρα. Γιατί έχουμε άλλα μάτια πια. Ναι. Βλέπουμε δηλαδή κάποια πράγματα θα αναθεωρηθούν, για να το πω καλύτερα, για να μην τρομάζει ότι θα καταργηθούν. Θα αλλάξουν, θα αναθεωρηθούν. Έχουμε άλλη οπτική τώρα. Αλλά η βάση στα θεμέλια είναι το ίδιο πράγμα. Από την οδοντιατρική έχουμε τους ίδιους στόχους πάλι. Απλά ανεβάζουμε τον πύχη πιο ψηλά. Θέλουμε περισσότερα πράγματα, γιατί έχουμε περισσότερα εργαλεία πια διαθέσιμα και περισσότερη πληροφορία διαθέσιμη. Αυτό είναι. Πώς φαντάζεσαι όμως την ψηφιακή οδοντιατρική σε 10 χρόνια? Μπορείς να το φανταστείς αυτό που θα έχει φτάσει? Όχι, είσαι γιατί τόσο σίγουρος ότι μεταβάλλεται συνέχεια? Η ταχύτητα είναι τέτοια που πραγματικά δεν ξέρω. Πάντως θα γίνονται εκπληκτικά πράγματα. Πλέον βρισκόμαστε σε ένα μονοπάτι που θα έρχονται καλά πράγματα μπροστά μας. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες πια, δεν είναι 2-3 εταιρείες που περιμέναμε από αυτές να δώσουν τις λύσεις σε κάποια θέματα. Υπάρχει ανταγωνισμός, ο ανταγωνισμός αυτός δημιουργεί καλύτερες συσκευές, καλύτερα λογισμικά. Εμείς χρησιμοποιώντας πολλές συσκευές και λογισμικά βελτιώνουμε τα πρωτόκολλά μας και τα εμπλουτίζουμε, οπότε καλύτερα θα πάνε τα πράγματα. Μου εξάπτεις τη φαντασία με αυτό που λες. Υπάρχει κάτι που είναι ανακοινώσιμο που μπορείς να μας πεις ότι θα το δούμε στην πορεία και να μην δεσμεύεσαι από κάποιο συμβόλαιο, ας πούμε? Υπάρχει κάτι που θα το δούμε μπροστά μας? Σίγουρα θα δούμε ότι και στην τοποθέτηση των εμφυτευμάτων και στις παρασκευές των δοντιών μπορούμε να έχουμε ρομποτική βοήθεια. Αυτό είναι κάτι που θα γίνει, δεν θα είναι για όλους. Ήδη έχουν παρουσιαστεί και στη χώρα μας. Πρόσφατα έγινε ένα πολύ μεγάλο συνέδριο στην Αθήνα που ένας συνάδελφος γνωστός έδειξε πώς μπορούν με ένα ρομπότ να γίνονται οι παρασκευές των δοντιών. Και να είναι και σχεδιασμένα από πριν Στεφάνη. Ναι. Τώρα έτσι κι αλλιώς αυτό γνωρίζω εγώ τώρα που έχω κάτι δει. Βασική αρχή της ψηφιακής οδοντιατρικής είναι να φτάσεις στο τέλος, να έχεις το τελικό αποτέλεσμα. Γιατί βάσει αυτού αντίστροφα γίνονται όλα τα βήματα. Δηλαδή η σωστή παρασκευή θα είναι βάσει του τελικού αποτελέσματος σωστή. Θα αφήσει τα πάχη που θέλουμε για τα υλικά, σεβόμενοι ταυτόχρονα βιολογικά το δόντι και τους ιστούς τριγύρω. Δηλαδή μπαίνουμε σε μια άλλη διαδικασία τελείως. Οπότε αυτό και μόνο που περιέγραψα είναι κάτι που θα φέρει μια επανάσταση, θα είναι ακριβά όλα αυτά
Αλλά θα υπάρχουν. Θα προσφέρονται σαν λύσεις. Δημήτρη μου, σε ένα νέο επαγγελματία σήμερα, και δεν θα πω, γιατί σκεφτόμουν να πω στο γιο σου, ας πούμε, ή στην Άννα, θα ξεκινήσω σήμερα. Ας μην είναι τα παιδιά, γιατί τα παιδιά έχουν και άλλες προσλαμβάνουσες. Σε ένα νέο επαγγελματία που βγαίνει σήμερα από το πανεπιστήμιο, έτσι, ένα νέο συνάδελφό σου, ποιο εργαλείο θα επέλεγες πρώτα να επενδύσεις, σε ποιο εργαλείο, τι να πάρει πρώτα μπαίνοντας σε ένα οδοντιατρίο, εκτός από την έδρα που συζητάμε, αλλά όσον αφορά το ψηφιακό κομμάτι, τι θα ήταν το πρώτο πράγμα που θα επέλεγες να βάλει μέσα? Ουσιαστικά τα δύο πρώτα εργαλεία που ανέφερα νωρίτερα. Δηλαδή, αν θεωρήσουμε, που για μένα είναι ψηφιακό εργαλείο, τη φωτογραφική μηχανή, μιλάμε την είναι επαγγελματική, να το πω έτσι, την επαγγελματική. Γιατί πια τα κινητά μας μπορούμε να πάρουμε φωτογραφίες. Βέβαια, εδώ είναι μια κουβέντα τώρα. Ναι, στη συνεννόηση βοηθάει. Αν θέλουμε να κάνουμε κάποιες πιο σοβαρές εργασίες, και δεν μιλάω για τις παρουσιάσεις, αν είναι ωραία η φωτογραφία ή όχι, μιλάω για άλλες διαδικασίες που θέλουμε τα πράγματα να είναι ένα προς ένα, τραβηγμένα, και να μπούμε σε άλλες διαδικασίες του προχωρημένου smile design και του προσανατολισμού των 3D αρχείων βάσει των 2D φωτογραφιών. Θέλουμε κανονική φωτογραφική μηχανή. Ωραία. Οπότε, σίγουρα τη φωτογραφική θέλουμε μηχανή. Μια φωτογραφική μηχανή, ας πούμε, με ένα ωραίο σώμα και ένα μάκροφακό, σίγουρα, και ένα flash που θέλουμε. Και χωρίς να είναι κάτι πανάκριβο, αλλά να είναι για αυτό το πράγμα. Ναι. Και ο ενδοστοματικός αρωτής πια είναι must. Για πολλούς λόγους. Καταρχάς, γιατί μας δίνει πολλές περισσότερες, να το πω έτσι, λύσεις στην αποτύπωση σε σχέση με μόνο την αναλογική αποτύπωση. Και έχουμε αυτή τη στιγμή τη δυνατότητα με τους νέους αρωτές, έτσι, να φτάνουμε στην αποτύπωση τόξου, επιεμφυτευματικού, άνω και κάτω γνάθου, βέβαια. Βέβαια, αυτό για να επενδύσει ένας οδοντίατρος πρέπει να έχει εμφυτευματικά περιστατικά μεγάλα, που στην αρχή μπορεί να μην έχει αυτή τη δυνατότητα. Όχι, αλλά να πάρω ένα σαρωτή που θέλω να μου παρέχει αυτή τη δυνατότητα όταν θα τα έχω. Υπάρχουν πια πολυχρηστικές, να το πω έτσι, συσκευές, και αυτά είναι τα έξυπνα. Να μην έχουμε μεμονωμένες συσκευές για κάθε δουλειά που θέλουμε να κάνουμε. Μπορούμε να επιλέξουμε πια, υπάρχουν διαθέσιμες συσκευές, που θα μπορούμε με την ίδια συσκευή να πάρουμε και κλασική αποτύπωση, να το πω έτσι, απλή σε δόντια, ορθοδοντικό περιστατικό, προσθετικό περιστατικό, εμφυτευματικό περιστατικό που είναι απαιτητικό, ολικού τόξου, και να έχουμε ακρίβεια και να απλοποιήσουμε, αν έχουμε ακρίβεια, πολλά στάδια που ακολουθούν επιβεβαίωσης και που μπορούμε λίγο να επισπεύσουμε λίγο τα βήματα της θεραπείας μετά. Δεν το κατάλαβα. Δηλαδή είναι κάποια συσκευή που μπορεί να είναι και σκάνερ και αναλογική μαζί? Δεν το Όχι αναλογική, να παίρνουν την κλασική αποτύπωση ψηφιακά. Ναι. Ένα στόμα normal, ορθοδοντικό περιστατικό. Για να πάμε να γίνει το χτίσιμο ψηφιακά της θεραπείας. Σωστά. Για την ορθοδοντική. Μπορούμε να πάρουμε μία στεφάνη, δύο στεφάνες απλό προσθετικό περιστατικό, ολικού τόξου προσθετικό περιστατικό, και ολικού τόξου σε εμφυτεύματα. Άρα λοιπόν μια συσκευή μπορεί να κάνει αυτά τα πράγματα. Υπάρχει πια συσκευή που μπορεί να τα κάνει. Που μπορεί να τα κάνει. Τέλεια. Άρα λοιπόν ένας άνθρωπος που θα επένδυε σήμερα, γιατί να μην πάρει αυτή τη συσκευή και να πάρει κάτι που είναι λίγο πιο. Γιατί είναι πιο ακριβό, ας πούμε. Ναι, γιατί είναι πιο ακριβό και δεν ξέρει και να το χρησιμοποιήσει ίσως σε όλα αυτά. Δεν θα του φανεί χρήσιμο από την αρχή. Άρα πρέπει να μπει σιγά-σιγά σε αυτό. Αν το έχω και θα το κάνω μετά από 5 χρόνια, από 2 χρόνια, θα έχει βγει άλλη συσκευή, αυτό που λέγαμε νωρίτερα. Το που αλλάζουν συνέχεια αυτά. Οπότε λοιπόν, για αρχή θα μπορούσε να επιλέξει, έχουν χαμηλώσει πολύ τιμές των σαρωτών, των ενδοστοματικών σαρωτών. Μπορεί να βρει έναν αξιόπιστο ενδοστοματικό σαρωτή, υπάρχει μεγάλη ποικιλία πια, στο να κάνει όλες του τις βασικές δουλειές, και αργότερα όταν η δουλειά του θα πάει σε άλλο level, δηλαδή θα γίνονται πιο δύσκολες εργασίες, πιο απαιτητικές εργασίες, να πάει σε έναν άλλον σαρωτή, είτε δίνοντας τον παλιό του σαρωτή σαν απόσυρση, ακριβώς σαν απόσυρση, σαν μεταχειρισμένο, είτε έχοντας, γιατί και αυτό θα είναι χρήσιμο, 2 σαρωτές πια στο ιατρείο. Ναι, πιθανότατα. Αλλά όλες οι εταιρείες, δηλαδή θέλω να πω, υπάρχει ένα range εταιρεών που βγάζει και
την πολυσυσκευή που λέγαμε που μπορεί να κάνεις τα πάντα, αλλά και την πιο απλή? Ή είναι λίγες οι εταιρείες που θα σου δώσουν το απλό κομμάτι σήμερα? Όλες οι εταιρείες κοιτάζουν να έχουν ένα απλό κομμάτι, εκτός από ελάχιστες εξαιρέσεις, για να καλύψει τις απλές ανάγκες του ιατρείου, να το πω έτσι, τα καθημερινά περιστατικά. Και κάποιες εταιρείες επενδύουν και δημιουργούν περισσότερες συσκευές που μπορεί να καλύψουν πιο δύσκολες καταστάσεις. Μάλιστα. Άρα να περιμένουμε ότι μπορεί και οι τιμές να πέσουν εκεί, αν είναι αρκετές οι εταιρείες στο μέλλον. Υπάρχουν πια πολύ χαμηλές τιμές για τους αγρότες. Ναι. Δηλαδή σε σχέση με παλαιότερα που ξεκινούσαμε να πάρουμε ένα ενδοστοματικό σαρωτή. Από 30.000, 40.000. Τώρα κάτω από 10.000 υπάρχουν πάρα πολλές συσκευές, οι οποίες είναι και καλές συσκευές. Μπράβο. Αρκεί να ψάξουμε, να βρούμε τις εταιρείες που πρέπει, να έχουμε καλή υποστήριξη, να έχουμε καλή καθοδήγηση, εκπαίδευση άμα χρειάζεται. Το after sale service το αντιλαμβάνομαι. Όμως, τις περισσότερες φορές, επειδή το αντιμετωπίζαμε εμείς αυτό και με τα σκάνερ, τα επιτραπέζια που έχουμε στα εργαστήρια, υπήρχε η εταιρεία. Σου έφερνε ο αντιπρόσωπος εδώ. Η εταιρεία, η μαμά εταιρεία, έτσι. Ερχόταν από τον αντιπρόσωπο εδώ, σου ακουμπούσαν ένα σκάνερ στο τραπέζι και δεν ξέρανε τίποτα πάνω σε αυτό. Ελάχιστα πράγματα. Υπήρχε ένας άνθρωπος που έκανε, ας πούμε, το after sale service, το service γενικότερα, ο οποίος δεν τον έβρισκες και ποτέ, γιατί ο άνθρωπος πρέπει να εξυπηρετήσει πάρα πολλούς. Και εκπαιδευόταν ο ένας και μοναδικός, ο οποίος τι εκπαίδευση να έχει όταν βρισκόταν σε ένα χαοτικό περιβάλλον που προσπαθούσε να μιλήσει με 100 ανθρώπους, ας πούμε, ταυτόχρονα. Και είναι υπεύθυνος και για άλλες 15 συσκευές στην εταιρεία. Άρα λοιπόν εδώ αυτό το πράγμα στα οδοντιατρικά έχει λυθεί, γιατί εμείς δεν είχαμε κάποιον άνθρωπο που να είναι ειδικός. Ένας πολιτής που έκανε και λίγο αυτό. Ήταν μετακειμένα αυτό το πράγμα. Η αλήθεια είναι ότι με εκνεύριζε. Δηλαδή, θα ήθελα να έχω έναν άνθρωπο που να είναι μηχανολόγος, μηχανικός, το οτιδήποτε είχα, γιατί το είχα και στις εκτυπώσεις αυτό το πρόβλημα. Κάποιος που να είναι ειδικός πάνω σε αυτό. Να μπορώ να ακουμπήσω τα χρήματα της επένδυσής μου και να ξέρω ότι θα σηκώσω το τηλέφωνο και θα μάθω τι είναι αυτό που μου συνέβη αυτή τη στιγμή. Θα το πλήρωνες πιο ακριβά 3%, 5%? 100%. Δεν είναι πολλοί που το κάνουν αυτό. Εγώ θα είμαι λίγο αυστηρός με εμάς που τα χρησιμοποιούμε. Ναι. Γιατί είπαμε πριν. Δεν μπορεί να χρησιμοποιούμε τις συσκευές αυτές χωρίς να έχουμε κάνει την έρευνά μας πρώτον και να περιμένουμε απλά να έρθει ένας άνθρωπος εδώ και να μας πει αυτό το σκάνερ είναι το καλύτερο της αγοράς. Καταρχάς, κανένας δεν θα πει ότι είναι το χειρότερο για τη συσκευή. Γι' αυτό λέω. Δηλαδή, από εκεί και μετά επιλέγεις μια εταιρεία που θα μπορεί να έχει και την εκπαίδευση και τον άνθρωπο που θα. Η εκπαίδευση είναι άλλο θέμα. Όταν πάμε και αγοράζουμε, το λέω πολλές φορές τελευταία με τα σκάνερ, γιατί επειδή έχω κάνει πάρα πολλά σεμινάρια για αυτό το κομμάτι τέλος πάντων, πολλές φορές με ρωτάνε συνάδελφοι, φίλοι, είτε σε όλα τα events τα επιστημονικά, είτε θα με πάρουν ένα τηλέφωνο να με συμβουλευτούν. Όταν πάμε και πάρουμε ένα αυτοκίνητο, πρέπει ο πολιτής να μας εξηγήσει πάρα πολύ καλά τι προδιαγραφές έχει το αυτοκίνητο, πώς λειτουργεί το αυτοκίνητο, ποια είναι τα κουμπιά του που σας έλεγα πριν, τι πατάμε δηλαδή που πρέπει να ξέρει. Κάθε φορά που χρειάζεται. Αυτό. Δεν μπορεί να μην ξέρουμε τα κουμπιά, ότι με αυτό καθαρίζει το τζάμι, με αυτό ανοίγει αποβαίνει πίσω. Ταχύτητες, ανοίγει το πορπαγκάζ. Πρέπει λοιπόν να ανοίξουμε το manual να το δούμε αυτό. Όταν θα καταλήξουμε και θα το πάρουμε το αυτοκίνητο, άμα θέλουμε να πάμε ένα ταξίδι κάπου, δεν θα έρθει να μας δείξει πώς το οδηγούμε το αυτοκίνητο. Είναι δική μας ευθύνη να είμαστε καλοί οδηγοί, να το πω έτσι. Και αν δεν είμαστε, πρέπει να γίνουμε. Γιατί εδώ έχουμε μπερδευτεί λίγο. Δηλαδή, μπερδεύουμε στο ότι η εταιρεία δεν μπορεί να μας βοηθήσει να αποτυπώσουμε ένα περιστατικό, για παράδειγμα. Αυτό είναι οδοντιατρική. Πώς θα πάρουμε το δάγκωμα? Είναι ευθύνη του εμπόρου? Όχι, φυσικά. Είναι ευθύνη του οδοντιάτρου. Ή αντίστοιχα υπάρχουν ευθύνες στο εργαστήριο. Έτσι. Πρέπει λοιπόν να φύγουμε από αυτή την ευθύνη. Για μένα η καλή εταιρεία έχει καλό support σε οτιδήποτε παρουσιαστεί και μπορεί να παρέχει εκπαίδευση. Για κάποιον που ενδιαφέρεται ότι εντάξει, έμαθα τα κουμπιά τώρα, θέλω όμως να το χρησιμοποιήσω λίγο καλύτερα, έχουμε κάτι να μάθω περισσότερα πράγματα γι' αυτό. Αγόρασα αυτό, έδωσα τόσα χρήματα γι' αυτό. Ναι, δεν είναι υποχρέωση όμως αυτό. Όχι, αλλά έδωσα τόσα χρήματα γι' αυτό. Υπάρχει κάποιο σεμινάριο που να πάω να δω πώς αυτό θα ανοίξω? Αλλά πρέπει να τα ξεχωρίσουμε λίγο τα πράγματα. Να. Και οπότε, καλή εταιρεία είναι αυτή που μπορεί να μας κατευθύνει σε όλα και να μην μας πει σεμινάριο,
κόψε το λαιμό σου, βρες, μόνος σου. Δεν έχω. Ναι, συμφωνώ. Δεν μπορεί όμως να παίρνουμε την εταιρεία πώς θα αποτυπώσουμε το περιστατικό. Ναι. Δεν επιτρέπεται. Υποτιμάμε πολύ τη δουλειά μας εμείς οι ίδιοι. Δηλαδή, όποτε ακούω τέτοια πράγματα και με παίρνουν κάποιοι συνάδελφοι να με συμβουλευτούν γι' αυτό και διαπιστώνω ότι δεν έχουμε πάρει τα αρχεία που πρέπει από την αρχή, δεν έχουμε φροντίσει να δέσουμε τα βήματά μας, να τα ενώσουμε το κάθε βήμα που κάνουμε και περιμένουμε από τον πολιτή να μας πει πώς θα κάνω το περιστατικό. Ας ανοίξει το διατρείο ο πολιτής τότε, να κάνει και άλλου είδους δουλειά, ας πούμε. Στην τελική. Ας πάρει έναν οδοντίατρο να του βάλει το πτυχίο, να το πω έτσι, και πρέπει λοιπόν να τα προσεγγίζουμε, δεν είναι αστεία πράγματα αυτά, και πρέπει να τα προσεγγίζουμε σωστά και να θεωρούμε καλές εταιρείες αυτές που μπορούν να μας καθοδηγήσουν και να μας προσφέρουν λύσεις. Δεν είναι υποχρέωσή τους όμως από τη στιγμή που παίρνουμε μια συσκευή το πώς θα κάνουμε τα περιστατικά μας. Είναι δική μας υποχρέωση αυτή. Ας ψάξουμε τη συσκευή μας πριν την αγοράσουμε. Πολύ. Και ας συγκρίνουμε και ας καταλήξουμε στις συσκευές που μας εξυπηρετούν καλύτερα. Τώρα είναι και πιο εύκολος ο δρόμος. Γιατί πολύ. Τα προηγούμενα χρόνια, τότε που ξεκίνησε εσύ το 2015, δεν θα ήταν και πολλές οι εταιρείες που υπήρχαν. Όχι. Ενώ τώρα μπορείς να το επιλέξεις. Τότε πήγαινες, ας πούμε, εγώ θέλω αυτό τον εκτυπώ. Ψάχνω την εταιρεία που το φέρνει, μία στην Ελλάδα, ας πούμε, δεν υπάρχει άλλη. Ωραία, ξεκινάμε, ας πούμε, να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά, να βάλουμε τις πρώτες μας ρητίνες, να εκτυπώνουμε κτλ. Βγάζει αυτό, ναι, support, ναι, παιδιά, είναι αυτό. Μετά, μας παρουσίασε αυτό. Εκεί, αν, ας πούμε, δεν έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος να αντιλαμβάνεται την εκτύπωση, να μπαίνει ουσιαστικά να κάνει μια προσομοίωση της εκτύπωσης και να φαντάζεται το τι συμβαίνει και να είναι της δουλειάς, να μην είναι απλά ένας πολιτής. Έτσι, γιατί όσο και να εκπαιδευτεί ένας πολιτής, πιθανότητα ένας μηχανολόγος πάνω σε αυτό μπορεί να σου το εξηγήσει διαφορετικά, να σου κάνει το support. Ευτυχώς βρήκα άνθρωπο εδώ που μπορούσε να μου εξηγήσει τα πάντα. Αλλά γιατί ήταν η δουλειά του αυτή, η εκτύπωση. Δεν ήταν απλά να έρθει να μου πουλήσει τροχολιθάκια αυτό και έναν εκτυπώτη πάρε. Ήξερε να μου πει για την εκτύπωση. Δεν χρειάστηκε να μου πει πολλές φορές, και όχι μόνο σε μένα, σε όλους. Δεν χρειάστηκε να μου πει. Σου έλεγε συγκεκριμένα πράγματα που θα ήθελες να ξέρεις για να σε βάλει στην νοοτροπία της εκτύπωσης. Δεν είναι ηχητήριο, είναι εκτύπωση. Γιατί δεν είναι κοπή, όποιο εκτυπωτή και να εκτύπωση. έχεις, πρέπει να έχεις τις βασικές αρχές. Ακριβώς. Κάποιες παραμέτρους που πρέπει να φροντίσεις να τις ρυθμίσεις σωστά, κάποια τεστ που πρέπει να κάνεις για να φτάσεις να κάνεις κάτι που θα μπει στο στόμα. Πρώτα πρέπει να τεστάρεις ότι μπορείς να εκτυπώσεις αυτό σωστά. Ναι. Το ποτήρι. Μπορώ να το εκτυπώσω σωστά. Αν δεν μπορώ να εκτυπώσω το ποτήρι, δεν θα εκτυπώσω όλα τα άλλα. Δεν θα είμαι τυχερός. Πρέπει λοιπόν πρώτα να κάνω το ποτήρι σωστά. Και πώς δεν πρέπει λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν στο χρόνο που λέγαμε πριν, νωρίτερα, παίζουν ρόλο όλα αυτά. Δεν μπορεί λοιπόν να περιμένω από κάποιες συσκευές να μου κάνουν αυτόματα κάποια πράγματα και να γλιτώσω χρόνο. Δεν γίνεται να μην αφιερώσω χρόνο να κάνω τα τεστ μου, τις δοκιμές μου, να συζητώ με τους συνεργάτες μου. Θέλει περισσότερο χρόνο τώρα. Έχουμε πάντα την ελπίδα να οργανώσουμε την ομάδα που πρέπει και να προκύψει και χρόνος. Πάντως, επειδή είναι ένα καινούριο, αυτή τη στιγμή εξερευνούμε, είναι σαν να έχουμε πάει σε ένα καινούριο μέρος και προσπαθούμε να το χαρτογραφήσουμε και να το οργανώσουμε, αυτό είναι συναρπαστικό και είναι καλή η ρουτίνα και όλα αυτά, να έχουμε και κάποιες καλές συνήθειες και για την υγεία μας πάνω απ' όλα. Σίγουρα. Αλλά είναι εξίσου ωραίο να κάνουμε κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερο. Να μην είμαστε μονότονοι λίγο σε αυτά που κάνουμε. Να είμαστε συναρπαστικοί και εκεί να προσπαθούμε και εκτός. Να είμαστε. Ναι. Να προσπαθούμε να είμαστε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορείς και μέσα στην εργασία σου να εξερευνείς συνέχεια πράγματα και να έχεις λόγο να πηγαίνεις, να βρίσκεσαι εκεί, έτσι. Αλλά και τα σημαντικά που είναι την ώρα που κλείνεις στο οδοντιατρίο και βγαίνεις έξω, από εκεί ξεκινάνε τα σημαντικά πράγματα της ζωής. Είναι ωραίο να έχεις λόγο να πας στη δουλειά σου, όχι σαν ρουτίνα, να πας και νωρίτερα γιατί θέλεις να κάνεις πράγματα, να δοκιμάσεις. Να μην βρίσκεσαι επειδή πρέπει να βρίσκεσαι. Απλά. Και ειδικά αν έχεις γράψει κάποια χρόνια το κοντέρ, έχει γράψει κάποια χιλιόμετρα. Εκεί λοιπόν είναι πιο απαραίτητο. Άρα λοιπόν, για να το συνοψίσω, η ψηφιακή οδοντιατρική λοιπόν είναι
άθλημα ομαδικό. Η οδοντιατρική είναι άθλημα ομαδικό, είτε είναι ψηφιακή είτε είναι αναλογική. Και από το κομμάτι το team που έχει στο ιατρείο, αλλά και σε συνεργασία με το εργαστήριο και με το ασθενή βέβαια. Όλα τα ωραία που βλέπαμε στην οδοντιατρική, τα ωραία βιβλία, οι ωραίες εργασίες, τα νέα πράγματα που βγαίνανε πάντα από μεγάλες κλινικές που λειτουργούσαν σωστά. Όχι μεγάλες σε όγκο, απλά το ότι έχουν τόσα μέλη μέσα και τόσο προσωπικό κτλ. Όταν είχε φτιαχτεί σε μια πολυκλινική που είχε και το εργαστήριο μέσα και το ξέρουμε αυτό τι σπουδαίο ήταν το να είναι ο ασθενής και όλο το team να είναι από πάνω του και μετά να κάθεται και να συναποφασίζει για τα βήματα που θα γίνουν και για όλα τα στάδια της θεραπείας. Αυτό λοιπόν δημιούργησε όλα τα ωραία πράγματα στην οδοντιατρική παγκοσμίως, αλλά δεν είναι καθόλου εύκολο να γίνει. Η τεχνολογία μας το έκανε πολύ πιο εύκολο, γιατί μπορούμε να επικοινωνούμε με έναν συνάδελφο στην Ιαπωνία, στις Ηνωμένες Πολιτείες, οπουδήποτε, να ανταλλάσσουμε απόψεις, να έχουμε πάλι τον ψηφιακό ασθενή μπροστά μας και να μιλάμε για τη θεραπεία και για όλα και για τι προοπτικές έχουμε στο σχέδιο θεραπείας το συγκεκριμένο. Οπότε ουσιαστικά έφερε για την κλινική το εργαστήριο και τις άλλες ειδικότητες μέσα στην κλινική και για το εργαστήριο έφερε τον ασθενή στο εργαστήριο και όλους τους γιατρούς. Είναι συναρπαστικό αυτό. Ναι, μου αρέσει. Οπότε λοιπόν δεν συγκρίνουμε σιλικόνη με σκάνερ. Συγκρίνουμε αυτά τα δύο που είπαμε. Δουλεύω μόνος μου και παλεύω όπως παλιά με τις δυσκολίες που γνωρίζουμε και τους περιορισμούς, ή τώρα πια ανοίγει το πράγμα και μπορώ να είναι μάλλον σαν να είμαι σε μια κλινική που ταυτόχρονα μπορώ να μιλάω με 2-3 συναδέλφους, με τα εργαστήριά μου, με τους συνεργάτες μου όλους και να συναποφασίζουμε έχοντας τον ψηφιακό ασθενή μπροστά μας για το τι θα κάνουμε. Φυσικά αυτά δεν αναφερόμαστε στο να κάνουμε μία στεφάνη για παράδειγμα, δεν χρειάζεται να έχει κάποιος όλα αυτά. Μιλάμε για πιο σύνθετα σχέδια θεραπείας, αλλά ποτέ δεν ξέρουμε όταν το κάνουμε ρουτίνα κάτι, πρέπει να το κάνουμε ρουτίνα. Την ψηφιοποίηση του ασθενή πρέπει να την κάνουμε ρουτίνα. Με ό,τι, να το πω έτσι, μέρη χρειαζόμαστε κάθε φορά. Δηλαδή δεν χρειαζόμαστε υπολογιστική τομογραφία σε κάθε περιστατικό. Αν δεν είναι κάτι χειρουργικό και δεν είναι εμφυτεύματα στη μέση ή κάποια πράγματα που πρέπει κοίστηση ή κάποια άλλα θέματα, μπορεί να μην χρειαζόμαστε μια υπολογιστική τομογραφία. Όμως ο ψηφιακός ασθενής είναι πολύ εύκολο να απαρτίζεται στην περίπτωση αυτή από την ενδοστοματική σάρωση και από τη σάρωση του προσώπου, από τις φωτογραφίες, από όλα αυτά που μας δίνουν πάλι μια άλλη οπτική, τελείως διαφορετική από παλιά. Τέλεια. Μια τελευταία ερώτηση έχω. Πριν σε ρώτησα για έναν νέο παιδί που ξεκινάει τώρα, τι εργαλείο θα έπρεπε να πάρει ψηφιακό. Ας αφήσουμε τα εργαλεία, τα αφήσουμε όλα. Ένα παιδί που ακολούθησε την οδοντιατρική και τελείωσε σήμερα. Τι συμβουλή θα μπορούσε να του δώσεις? Τι θα έπρεπε να ακολουθήσει, τι θα έπρεπε να κάνει για να ακολουθήσει το δρόμο αυτό? Θα πρέπει να κοιτάξει να ενημερωθεί πολύ παραπάνω από τη βασική του εκπαίδευση. Και να προσπαθήσει να βρει, βέβαια αυτό είναι η δυσκολία, τις σωστές πηγές πληροφόρησης γι' αυτό. Δεν είναι εύκολο αυτό. Πρέπει να κοιτάει να ακολουθεί και να παρακολουθεί, να το πω έτσι, τις επιτυχημένες συνταγές, πράγματα τα οποία λειτουργούν έστω και αν είναι μακριά ακόμα και από τη χώρα του, έστω και αν είναι λίγο πιο ακριβά. Τους μέντορες δηλαδή ουσιαστικά, τους μεγάλους δασκάλους. Ακριβώς. Και τα πράγματα πια η πληροφορία είναι πολύ πιο εύκολη. Παλαιότερα κάποιος χρειαζόταν να ταξιδέψει για να πάει κάπου. Για να μπορεί να πάει να παρακολουθήσει κάτι. Ακριβώς. Τώρα η πληροφορία είναι εύκολη, θέλει φιλτράρισμα βέβαια, αυτό είναι το επικίνδυνο. Αλλά μπορείς να εκπαιδευτείς από απόσταση. Και μπορείς να έχεις τις πληροφορίες που θέλεις, να κάνεις τα βήματά σου και κάποια στιγμή να πας με φυσική παρουσία κάπου και να εμπλουτίσεις τις γνώσεις σου. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό είναι το πρώτο βήμα για να τον κάνει να αγαπήσει πραγματικά τη δουλειά του και να μην μπει σε μια ρουτίνα παραγωγική, να το πω έτσι, από την αρχή.
ουσιαστικά να... Γιατί είναι κάτι μαγικό ή ο τομέας ο συγκεκριμένος, ναι, και το τι προσφέρει στον άνθρωπο, δηλαδή πέραν του να βάλεις μια εργασία στο στόμα και να μπορεί να λειτουργήσει κάποιος, πραγματικά κάποιες φορές αλλάζεις τη ζωή κάποιων ανθρώπων. Αλλάζεις. Το έχουμε βιώσει πάρα πολλές φορές, και για μας πολλές φορές το να περάσει ένας ασθενής από τη γραμματεία και να αφήσει ένα σημείωμα ότι γιατρέ, πριν τόσα χρόνια έγινε αυτό, σε ευχαριστώ πολύ, γιατί μπορεί να μην σε βρει εκεί. Είναι η καλύτερη αμοιβή κάποια στιγμή και καταλαβαίνεις τι impact, τι αντίκτυπο έχει αυτό στη ζωή κάποιου για να νιώσει την ανάγκη να περάσει να κάνει αυτό το πράγμα. Πόσο σημαντικό δηλαδή. Είναι συγκινητικό κάποιες φορές έτσι, να βλέπεις ασθενείς που πραγματικά ήρθε κάποιος και μου λέει, μου επανέφερες τη χαμένη μου αξιοπρέπεια. Μπορώ να μιλάω στα παιδιά μου, μπορώ να χαμογελάω πια. Νιώθει αυτοπεποίθηση, έχει κάνει normal κοινωνική ζωή, και αυτός ο άνθρωπος ήταν 82. Δεν ήταν μικρός. Δηλαδή, όταν έρχεται αυτός ο άνθρωπος που ήθελε σε αυτή την ηλικία να βλέπει την καλύτερη εκδοχή του εαυτού του, είναι συγκινητικό. Και αυτό το προσφέρει. Και γι' αυτό πρέπει να κάνουμε εξατομικευμένα δόντια. Γιατί πρέπει να ταιριάζουν σε αυτόν τον άνθρωπο. Δεν θέλουμε τυποποιημένα χαμόγελα. Θέλουμε εξατομικευμένα χαμόγελα. Άρα το ανθρώπινο μάτι και χέρι το έχουμε ανάγκη. Πάντα. Τέλεια. Τώρα λοιπόν θέλω κάποιες τελευταίες ερωτήσεις να σου κάνω, αλλά είναι πάρα πολύ γρήγορες και θέλω μία απάντηση, ή το ένα ή το άλλο επιλέγεις, και έχεις και δικαίωμα για ένα πάσο. Λοιπόν, πάσο σημαίνει ότι δεν απαντώ τίποτα, πάμε στην επόμενη. Okay. Λοιπόν, ένα έχω όμως πάσο. Ένα πάσο σε όλα αυτά. Σινεμά ή θέατρο? Σινεμά. Ταινίες ή σειρές? Ταινίες. Συνεχίζεις ακόμα ταινίες? Ναι. Σειρές θέλουν χρόνο. Αυτό, με τις ταινίες είχα για να δεις ότι είμαι συνεπής σε αυτά που είπα νωρίτερα. Ναι, θέλει χρόνο. Όντως. Μια πολύ σοβαρή ερώτηση. Πατατάκια ή γαριδάκια? Τίποτα. Popcorn. Μπύρα ή κρασί? Αν πρέπει να διαλέξω ένα από τα δύο, πατατάκια. Πατατάκια. Ναι, οκ. Μπύρα ή κρασί προτιμάς? Τελευταία μπύρα. Ναι. Οκ. Με τα μεσονύκτια ή αχάραγα? Αχάραγα. Είμαστε τις ίδιες νομοταξίες αυτό. Τισέρτ ή πουκάμισο? Πουκάμισο. Νησί ή βουνό? Νησί. Το μπλε, το απέραντο γαλάζιο. Ελληνική μουσική ή ξένη? Ξένη. Προτιμάς νερό βρύσι ή εμφιαλωμένο? Τώρα πια εμφιαλωμένο. Σ' αρέσει περισσότερο να ακούς βινίλιο, από βινίλιο τη μουσική, ή streaming? Streaming. Γρήγορα. Facebook ή Instagram? Facebook. Λόγω ηλικίας. Αγκαλιά ή φίλη? Αγκαλιά. Το ίδιο θα έλεγα και εγώ, Δημήτρη. Αναλογικό ή digital? Δεν χρειάζεται να κάνω αυτή την... Δεν θέλω την απάντησή σου, πάσω σε αυτό, κατάλαβα. Σεμινάριο ή συνέδριο? Δεν το πήρα εγώ. Το πήρα μόνος. Το πάσω. Λοιπόν, σεμινάριο ή συνέδριο? Σεμινάριο. Μαζί σου, 100%. Μορφή ή χρώμα? Και τα δύο τα θέλουμε, αλλά αν πρέπει να διαλέξω ένα, θα διαλέξω το χρώμα, γιατί αν το χρώμα είναι καλό, συγχωρεί πολλά πράγματα. Μιλάω τώρα όχι σε εμάς, στον ασθενή. Για μια δουλειά. Ναι. Αν το χρώμα δεν είναι σωστό, δεν κοιτάει τίποτα άλλο. Δεν καταλαβαίνει καν τίποτα. Εξάλλου τη μορφή πιο πολύ εμείς την καταλαβαίνουμε. Ναι, δεν μιλάμε κάτι να είναι άσχετο με το στόμα, έτσι, κάτι που να είναι πολύ κοντά. Το χρώμα λοιπόν μπορεί να δικήσει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια της ομάδας και ειδικά από την πλευρά του εργαστηρίου που έχει δώσει και την ψυχή του, και μπορεί να δικηθεί από το χρώμα ή το αντίστροφο. Μια μέτρια δουλειά η οποία χάνεται μες στο στόμα να την κάνει αποδεκτή. Κοίταξε, δεν έχεις άδικο σε αυτό που λες. Θα σου πω ότι η δική μου σκέψη από τη μεριά του τεχνικού, του τεχνίτη, είναι ότι και ο ανθρώπινος εγκέφαλος πρώτα εντοπίζει το σχήμα και μετά το χρώμα. Γι' αυτό και μέσα στο σκοτάδι μπορείς να διακρίνεις τη σιλουέτα ενός ανθρώπου. Άρα
χρειάζεται μικρότερη προσπάθεια, άρα εντοπίζεις πρώτα σχήμα και μετά χρώμα. Σαφώς το ένα συνδέεται με το άλλο 100% και το χρειάζεσαι και το ένα και το άλλο, αλλά παρατηρώντας μια εργασία που θα έρθει ο ασθενής με ένα δυσχρωματικό δόντι και θα του κάνεις ένα γρήγορο κλειδάκι με μια σιλικόνη, θα το τροχίσεις και θα βάλεις μετά ένα μεταβατικό υλικό, μια ακριλική στεφάνη, έτσι, η οποία χάνεται στο στόμα ως διαμαγείας γιατί έχει το σωστό σχήμα. Έτσι. Και έρχεται μια εργασία μετά από το εργαστήριο που είναι πολύ ωραίο, πετυχημένο, αλλά δεν ταιριάζει το σχήμα και κάνει μπαμ αυτό. Δηλαδή δεν μπορεί τελικά να επιλέξει ένα από τα δύο. Ναι, μεν εγώ ασχολούμαι περισσότερο με τη μορφή, αλλά στο σεμινάριο εννοείται ότι έχω ασχοληθεί πάρα πολλά χρόνια με το χρώμα. Και όλες οι μεγάλες εργασίες που βλέπουμε, ωραίες εργασίες, που βλέπουμε από διακεκριμένους του χώρου μας, συνυπάρχουν και τα δύο. Δεν είναι το ένα από τα δύο μόνο που θαυμάζουμε. Και τώρα, μιας και πιάσαμε την κουβέντα γι' αυτό, σύντομα να πω ότι δεν παίζει ρόλο τι κόπο έχουμε κάνει όλοι μέχρι τη στιγμή που θα βάλουμε μια εργασία στο στόμα. Αν και τα δύο αυτά δεν είναι σε υψηλό, δεν είναι υψηλού επίπεδου, να το πω έτσι, και μια σωστή εργασία, πάνε λίγο χαμένα όλα τα προηγούμενα. Δεν μπορεί να τη δεχτεί την εργασία ο ασθενής. Ναι. Που στο τέλος της ημέρας πρέπει αυτός να νιώθει χαρούμενος και να νιώθει άνετα με αυτό που θα είναι στο στόμα του. Ναι. Θεωρώ ότι είναι δύσκολο και το ένα κομμάτι και το άλλο για μας. Απαιτεί πάρα πολύ εκπαίδευση. Έτσι. Εμείς, ας πούμε, φαντάζομαι ότι εκτός των σεμιναρίων που κάνουμε πάνω στο κομμάτι της μορφολογίας, έχουμε δημιουργήσει και μια πλατφόρμα που είναι η M-Denta, έτσι, που έχει ψηφιακό, δηλαδή έχει εκπαιδευτικό υλικό, το οποίο το έχουμε βιντεοσκοπήσει για κάθε δόντι ξεχωριστά, για να συζητάμε την κάθε λεπτομέρειά του. Και είναι πάρα πολλές ώρες όλο αυτό. Ναι, μεν είναι το καθένα ξεχωριστό και είναι 1/4, ας πούμε, για το κάθε δόντι, αλλά είναι πάρα πολύ, με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια, για να μπορέσει κάποιος να καταλάβει τι υπάρχει σε κάθε τετραγωνικό χιλιοστό του δοντιού και για ποιο λόγο. Το κυριότερο. Άρα αυτό είναι από μόνο του μια τεράστια σπουδή του σχήματος, γιατί δυστυχώς στα σεμινάρια που αφορά το τεχνικό κομμάτι γίνονται πάρα πολλά ανά τον κόσμο για το χρώμα, για το πώς θα φτιάξουμε ένα κεντρικό, έτσι, τι διαστρωμάτωση θα κάνουμε στο κεντρικό. Και δεν ασχολείται κανείς, γιατί δεν υπάρχουν εταιρείες πίσω από αυτό για το σχήμα να γίνουν σεμινάρια πάνω σε αυτό, έτσι. Και αυτό είναι ένα παράπονο δικό μου, βέβαια, γιατί πραγματικά οι εταιρείες δεν έχουν κανένα λόγο υπαρξιστή να πουλήσουν, ας πούμε, λίγο κεράκι ή λίγο γύψο που κάνω εγώ, έτσι δεν θα υπάρχουν. Αλλά αυτό που είναι το σημαντικό όμως, ξέρεις, θα αφήνουμε λίγο πίσω και μένουμε στο χρώμα και πάμε να δούμε ένα κεντρικό μιας διαστρωμάτωσης που θα φτιάξουμε και βλέπουμε πώς γίνεται ένας κεντρικός με μια διαστρωμάτωση η οποία μπορεί και να είναι φανταστική, έτσι, να μην είναι εκείνη τη στιγμή από κάποιο συγκεκριμένο ασθενή. Και βλέπουμε το κεντρικό, αλλά δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να καταλάβουμε. Βάλαμε αυτά τα χρωματικά στοιχεία στο κεντρικό, αλλά δεν υπάρχουν όλα στον πλάγιο. Ο κοινοώτας έχει άλλη διαστρωμάτωση, πιο απλή. Προγόμφοι έχουν διαφορετική. Άρα λοιπόν δεν φτάνει μόνο να μάθουμε για ένα κεντρικό. Και πάμε να δείξουμε και εμείς, σαν εκπαιδευτής και εγώ που υπήρξα στα κεραμικά υλικά, να δείξουμε ένα κεντρικό πώς θα φτιάξουμε μια διαστρωμάτωση. Και εκεί κάπου στο κομμάτι της εκπαίδευσης με ενοχλεί το ότι δεν ασχολούμαστε με το ουσιαστικό κομμάτι που θα έρθει να συμπληρωθεί και το χρώμα. Και γι' αυτό λέμε ότι κάποιος πρέπει να ψάχνει να βρει λίγο διαφορετικά πράγματα από αυτά που πήρε από τη βασική του εκπαίδευση. Δεν μπορείς να για να εμπλουτίσει τη βασική του εκπαίδευση. Όταν, Δημήτρη, μπαίνει στη διαδικασία της εξέλιξης, είναι ένα τρένο one way. Δεν υπάρχει σταματημός σε αυτό το πράγμα. Δεν μπορείς, δηλαδή δεν μπορεί να σταματήσεις αυτή τη στιγμή την εξέλιξη. Δεν μπορείς. Δεν νιώθεις καλά. Δεν θα έχεις αυτή τη σπιρτάδα που έχεις στο μάτι αυτή τη στιγμή που μιλάς για αυτό που σου αρέσει. Δεν θα μου λες ότι ευχαριστιέμαι να πηγαίνω, ρε παιδί μου, στο ιατρείο μου να αναλαμβάνω τα περιστατικά μου. Δεν θα το έλεγες. Οπότε δεν μπορείς να το σταματήσεις αυτό. Συμφωνώ. Τέλεια. Αυτό λοιπόν ήταν το δεύτερο επεισόδιο του Dental Path. Συζητήσαμε για την ψηφιακή επανάσταση στην οδοντιατρική με τον κύριο Τασάκο. Δημήτρη μου, θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο σου και τις πολύτιμες σκέψεις σου.
Ήταν χαρά μου, πραγματικά. Να είμαστε, το απόλαυσα. Την κουβέντα την απόλαυσα. Εύχομαι να είμαστε καλά και να τα λέμε και να βλέπουμε και τον ψηφιακό κόσμο πώς θα πηγαίνει. Έτσι, και να δώσεις και έναυσμα σε πολλούς συναδέλφους που θα μας δουν να ασχοληθούν αρκετά με αυτό το κομμάτι. Και εγώ βέβαια από τη δικιά μου την πλευρά με τις αντιρρήσεις που έχουμε τις εταιρείες να μας βρουν λύσεις για τις ρητίνες μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας ευχαριστώ και εσάς σε όλους που παρακολουθούσατε αυτό το επεισόδιο. Αν θέλετε να μας βοηθήσετε περισσότερο, κάντε like, share και subscribe και φυσικά αφήστε ένα μικρό σχόλιο στην περιγραφή από κάτω, έτσι ώστε να βοηθήσουμε τον αλγόριθμο του YouTube να προτείνει σε αρκετούς να δουν το βίντεο αυτό και να μεγαλώσει αυτή η ομάδα. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάλι την ομάδα μου που σίγουρα θα συντελέσει τα μέγιστα για να μπορούμε να έχουμε μια πάρα πολύ καλή παραγωγή, και τους χορηγούς μας που είναι η M-Denta, η ψηφιακή πλατφόρμα με εκπαιδευτικό υλικό βιντεογραφημένο που αφορά την οδοντική μορφολογία, την Ariston Dental με τις καλύτερες απαντήσεις για οδοντοτεχνίτες και για οδοντιάτρους, την Digident που είναι πια το σπίτι του ψηφιακού κόσμου και την Avent Dental που μας υπόσχεται μια ειλικρινής και ανθρώπινη συνεργασία. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο θέλω να είστε όλοι καλά. Θέλω ό,τι κάνετε να το κάνετε με αγάπη και να ακουμπάτε και ένα κομμάτι του εαυτού σας σε αυτό, και φυσικά μην εγκαταλείπετε τα όνειρά σας ποτέ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.